Το θέατρο της Τετάρτης. Ο Ποπολάρος του Γρηγορίου Ξενοπούλου. Ραδιοφωνική προσαρμογή Σπύρου Ολύμπιου. Λαμβάνουν μέρος με τη σειρά που θα ακουστούν οι καλλιτέχνες: Άννα Παϊτατζή, Ζαμπέλα; Βασίλης Ανδρονίδης, Μαρινέρης; Γιάννης Μιχαλόπουλος, Κόντε Ντιμάρας; Μέρη Παραδέλη, Ανέτα; Βούλα Χαριλάου, Έλντα; Βασίλης Μιτσάκης, Μπράουν; Λουίζα Ποδηματά, Κοντέσα Μαρία; Κώστας Καστανάς, Ζέπος Πιμπονάρης; Νόνικα Γαλινέα, Τερέζα; Ματίνα Καρά, Κιάρα; Κυριάκος Κατριβάνος, Τζόρτζης; Λουκιανός Ροζάν, Αυγουστής. Μουσική επιμέλεια Ρένα Κοβατζής Καλτσά. Επιμέλεια ήχων Γίτσας Βαλμά. Ρύθμισης ήχου Γρηγόρη Γίγα. Η ραδιοσκηνοθεσία είναι του Σπύρου Μιλιώνη. Σηκώθηκες κιόλας. Λακάτισε. Μα δεν είπες να σε αφήσω με το λιόγερμα? Ξύπνησα και δεν μπόρεσα να μετακινηθώ. Κάψα αρχίνησε. Ναι, πολύ. Αυτή την ώρα είναι. Σε λίγο θα φρεσκάρει. Ελπίζω. Να δούμε όμως, θα μας έρθει κανείς να την περάσουμε? Ο Ζέπος τουλάχιστον. Α, για το Ζέπο το ξέρω. Μα τι να τον κάνω το Ζέπο το παιδί? Εγώ ήθελα κανένα δικό μου να τα πούμε. Μα δεν μπορείς να έχεις παράπονο από συντροφιά. Και πότε μείναμε απόγευμα ή βράδυ μοναχοί μας, χωριστά που έχουμε τους Ντιμαρέους δίπλα μας. Ναι, μα οι Ντιμαρέοι αύριο φεύγουνε. Καιρός τους να πάνε και στο χτήμα. Και εμείς να γυρίσουμε στη χώρα. Στη χώρα σου, καημένε. Τώρα που αρχινάει το καλοκαίρι. Ίσα τώρα θα ωφεληθείς, θα δυναμώσεις. Έγνοια σου και αρκετά δυνάμωσα. Έπειτα συλλογέμαι και τους αρρώστους μου. Δεν μπορώ να τους αφήσω τόσο καιρό. Μα τους άφησες ένα χρόνο με την αρρώστια σου. Και αν τους αφήσεις 2 μήνες ακόμα, θα χαθεί ο κόσμος. Ο κόσμος όχι, θα χαθεί όμως η πελατεία. Δεν έχεις ανάγκη. Να, και ο Κόντε Ντιμάρα, σας το πει. Μα γιατί ψυχή μου, γιατί κοντραστάρετε πάλι? Η Ζαμπέλα θα έχει δίκιο. Δεν κοντραστάρουμε, αδερφέ. Ξέρεις τι θέλει τώρα ο γιατρός? Να κατεβούμε στη χώρα γιατί φοβάται μην χάσει την πελατεία. Πάντα ο ίδιος, ο αγαπητός μου Μαρινέρης. Το πρότυπο της μετριοφροσύνης, της σεμνότητας, της αρετής. Άστα αυτά, γιατρέ, και κάτσε εδώ πάπου κάθεσαι όσο θέλει η γυναίκα σου. Η Ζαμπέλα έχει δίκιο. Καλά κάθουμε. Μπορώ να κάνω κι αλλιώς. Οι καφέδες. Κόντε, να σου κάνει καφέ? Ευχαριστώ, τι ήπια? Μόνο μια κούπα νερό από τη Βίκα. Ανέτα, από εκείνη την ακρινή που το κρυώνει. Ξέρω. Όλο να πίνω θέλω σήμερα. Τι κάψα, Μα τούτη τη στιγμή φύσηξε λίγο. Όπου κι αν είναι θα ειδείς να μας κομπαρείρει ο Σορζέπος. Άντε λοιπόν, στο γάμο σου. Εξηγήσεις πολλάτι. Το πήρε στα σέρια. Δεν μπορείς πιο να πεις ένα λόγο σε κατώτερο. Άλλη βολά θυμάμαι να απαντήσει δούλο σε τέτοια μπρατζολέτα. Θεός φυλάξει. Μα δεν θυμάσαι καλά, Κόντε μου? Πάντα απαντούσανε. Στην τάξη μας ποτέ. Ο κόσμος, γιατρέ μου, Αλλάζει και θα αλλάξει ακόμα. Φυσικά. Αφού βλέπει σήμερα το Ζέπο το μην πονάρει, το γιο του Σταφιδάκη δεν το ξεχωρίζει από το καλύτερο αρχοντόπουλο. Δεν πιστεύω, γιατρέ, να σου κακοφαίνεται επειδή είναι συγγενής σου. Και γιατί τον επενάς ίσα με αυτό που λες? Τον επενάω βέβαια και τον εστιμάρω και τον αγαπάω. Αλήθεια το λες? Σου ορκίζομαι. Τον ανιψιώσω εγώ τον έχω στην καρδιά μου. Είναι τόσο καλό παιδί, χρυσόπεδο. Ξέρεις γιατί σε ρωτάω? Γιατί μου φαίνεται δεν είμαι βέβαιος πως την ίδια γνώμη έχει και η Έλντα. Μπορεί. Γιατί όχι? Μα τι θες να πεις, γιατρέ, πως τον ερωτεύτηκε? Δεν ξέρω. Όχι, σαν εκεί. Να τον οστιμεύεται μπορεί. Μα να τον ερωτεύτηκε κιόλας, σαν πολύ πάει. Κι όμως εδώ που τα λέμε, την έπιασα μια φορά να του πετάει λουλούδι φιλημένο. Τι λουλούδι φιλημένο? Δεν είναι πολύ καιρός. Εκείνη τη νύχτα που πήγαμε όλοι μαζί στον Άι Νικόλα και καθίσαμε στην ταράτσα, η Έλντα φίλησε ένα κλονί πασκαλιάς που κρατούσε και του το πέταξε με τρόπο. Και το είδες εσύ νύχτα ώρα με τη στραβωμάρα σου? Φεγγάρισα μέρα, καημένε. Όλα τα βλέπει ο γιατρός όλα. Εξών από εκείνα που δεν θέλω. Μωρέ, μήπως αυτό το είδες μόνο γιατί το ήθελες? Δηλαδή? Ο Κόντες θέλει να πει, μήπως έβαλες στο νου σου να παντρέψεις τον ανιψιό σου με την Έλντα? Μπορεί, και γιατί όχι.
όχι. Νέος είναι, τάλαρα, ο πατέρας του έχει μπόλικα, επιστήμη σπουδάζει. Αύριο θα γίνει ένας καλός δικηγόρος. Εγώ στη θέση του αγαπητού μου Ντιμάρα. Αν τον ήθελε η Έλντα δηλαδή. Ας τα αστεία, γιατρέ. Με συμπαθάς που είναι συγγενής σου. Με ένας Ντιμάρας δεν θα συγκέραβε ποτέ με τον Μπιμπονάρη το Σταφιδά. Μακάρι να γινόταν ο γιος του υπουργός. Μπορεί να αλλάξει ο κόσμος όπως λέγαμε, μα όχι σαν εκεί, όχι. Μα καλά, δεν μου λες. Πόσο γέρο Χρυσοπλεύρης, ένας κόντες κι αυτός έκανε γαμπρό του εμένα. Ω, μη βάνεις. Εσύ είχες άλλα προσωπικά χαρίσματα. Μα τι λες, ο Ζέπος έχει μεγαλύτερα. Α, δεν το παραδέχουμε ποτέ. Η Έλντα όμως. Άμα με τα σωστά σου αλήθεια πιστεύεις πως η θυγατέρα μου είναι η Ναμοράτα με το Ζέπο, ή πως κι αν ήταν θα ήθελε ποτέ να τον πάρει, τι, επειδή του πέταξε ένα κλονί πασκαλιάς. Καλά, έτσι της ήρθε. Ούτε πιστεύω πως το φίλησε πρώτα. Θα το μύρισε και έτσι σου φάνηκε. Μπα. Καλά. Επιμένεις, όμως θα με σκάσεις. Ανάτι, Έλτα, έλα εδώ. Τώρα θα ειδείς, γιατρέ. Θέλω να πάω μια στιγμή να αποχαιρετήσω την Τζούλια. Με συνοδεύεις, παπάκι? Πού, στο Βάνια? Α, δεν μπορώ τώρα, εσύ είναι μονάχη σου. Μα είναι σκυλιά από εκεί, και μοναχή φοβάμαι. Στάσου, Έλντα, να σε πάω εγώ. Μα όχι εσύ. Άσε να σε πάει ο γιατρός. Δεν θα αργήσετε όμως? Ούτε μισή ώρα. Αριβεντέρτσι. Στο καλό. Έλτα! είναι, Να σου παπάκι? πω, Να ξέρεις τι έλεγε πριν έρθεις ο γιατρός? Πως αν ήθελαμε να σου δώσουμε το Ζέπο τον Πιμπονάρη, πολύ ευχαρίστως θα το δεχόσουν. Θα τον έπαιρνες τρέχοντας. Εγώ? Και πού το ξέρει? Νομίζει πως σου αρέσει. Έτσι νομίζει. Ναι, σε αυτό δεν κάνει λάθος. Ο κύριος Ζέπος είναι ένας νέος καθώς πρέπει. Η συντροφιά του με ευχαριστεί πολύ. Αυτό το ξέρουμε. Άλλο σε ρωτάμε εμείς. Αν στον εδίναμε θα τον έπαιρνες, ναι ή όχι? Εγώ? Αστιεύεστε βέβαια. Αυτό μου έλειπε. Πάμε, γιατρέ. Βλέπεις? Μα ήμουν βέβαιη. Αν έχει καμιά τέτοια ιδέα ο άντρας σου, για βγάλ' του τη σε παρακαλώ. Στο σόι μας δεν μπαίνει άλλος ποπολάρος, τελείωσε. Μα δεν πιστεύω να σκέφτεται τέτοιο πράγμα. Τι φοβάσαι. Η Έλντα είναι πιο περήφανη από όλους μας. Άκουσες γέλιο? Λοιπόν, σύχασε. Μα λες καημένη να το συμπάθησε? Εκείνο το φιλημένο λουλούδι. Μα τι με νοιάζει. Εμείς αύριο φεύγουμε. Σαν θα γυρίσουμε στη χώρα, αυτός θα έχει φύγει για την Αθήνα. Πότε θα ματαϊδωθούνε? Του χρόνου το καλοκαίρι? Μα δεν πιστεύω να ματαρθούμε στην Πόχαλη και να πιάσουμε σπίτια κοντά-κοντά. Το φετινό έγινε για αγάπη σου. Τι? Δεν πιστεύω να νομίζεις πως κουβαλήθηκα εδώ πάνω από τον Απρίλη χειμωνιάτικα, πες μόνο για αγάπη του γιατρού. Κακά τα ψέματα. Πες πως σου άρεσε και η Μπόχαλη. Ήθελες να δοκιμάσεις λίγο και τη ζωή εδώ πάνω. Μα κοντά σου. Κοντά μου? Γιατί το λες έτσι? Περίεργο πράγμα να νομίζεις πως έπαψα να σ' αγαπάω. Μπορεί να μην έπαψες, μα δεν μ' αγαπάς όπως πρώτα. Και μα την αλήθεια, αν το ήξερα πως τόσο λίγο θα κρατούσε ο ενθουσιασμός σου. Ζαμπέλα, κλαις. Για το Θεό μη σε δει από πάνω η Μαρία. Δεν το ξέρω, σου κακοφαίνεται πως θα χωριστούμε. Μα για πόσο? Έπειτα μόλις θα μπορώ εγώ θα μπαίνω στη χώρα. Τι φοβάσαι, μη σε αλυσμονήσω? Έλα, σκούψε τα ματάκια σου γιατί βλέπω και μας έρχεται ο Μπράουν. Ω, τον αγαπητό μου Μπράουν. Έρχομαι σε καλή ώρα. Ω, και σε καλημέρα. Αν ερχόσουν αύριο δεν θα μας έβρισκες εδώ. Το γνωρίζω. Άκουσα στο καζίνο ότι θα πάτε στο καταστάριο. Ναι. Ας καθίσουμε εδώ του γιατρού που έχει πιο δροσιά. Θα φωνάξω και τη γυναίκα μου και σε λίγο θα έρθει και η κόρη μου. Ζαμπέλα, να σου συστήσω τον κύριο Ρομπέρτο Μπράουν, γιο πολύ αγαπημένο μου φίλου. Η κυρία Μαρινέρη, ξαδέρφη της γυναίκας μου. Η κυρία μου. Μεγάλη ευχαρίστηση. Μια στιγμή, με συγχωρείτε. Μαρία! Τι είναι? Ποιος ήρθε? Ο γιος του κυρίου Μπράουν, έλα λοιπόν. Για την Έλντα? Κύριε Μπράουν, είμαι πολύ ευτυχής που βλέπω το γιο ενός αγαπητού φίλου του αντρός μου. Κοντέσα μου, επίσης και εγώ χαίρω πολύ το ίδιο. Κι όμως δεν είναι η πρώτη φορά που βλεπόσαστε. Πώς? Εγώ δεν θυμούμαι να έλαβα κι άλλοτε την τιμή. Εσύ δεν έχεις άδικο. Θυμάσαι, Μαρία, μια φορά που καθόμαστε στο κρυονέρι, νιόγαμπρι τότε, και βλέπαμε ένα παιδάκι παχουλό, ροδοκόκκινο, γαλαρομάτικο, που το έστελνε σε ένα γαλάζιο καροτσάκι μια άγνωστη Εγγλέζα νταντά. Ναι, ήταν. Μάλιστα! Το μωρό εκείνο ήταν του λόγου, το κύριος Ρομπέρτος. Υπέδαρος, Και θυμάμαι που το ζηλεύαμε το παιδάκι εκείνο και λέγαμε πότε θα αποκτήσουμε κι εμείς. Αποκτήσαμε κι εμείς τότε ένα παιδάκι, αλλά το χάσαμε. Αποκτήσατε όμως κι άλλο. Όχι, μόνο ένα θηλυκό. Μα πώς το λες έτσι? Ο κύριος Μπράουν θα νομίζει πως τα θηλυκά δεν τα θεωρείς παιδιά. Και μήπως είναι? Καλή και χρυσή είναι βέβαια η Έλντα μας, μα τι το θες? Σήμερα λέγεται τη Μαροπούλα και είναι δική μας. Αύριο όμως τραχαγύρευε. Ίσια θα ήταν να είχα τώρα κι εγώ ένα γιο, ένα παλικάρι. Και μήπως δεν θα κάνεις γαμπρό και θα τον έχεις σαν γιο σου και καλύτερα? Αν τον αγαπάει. Ας κάνει έναν που να τον αγαπάει. Μα το κυριότερο μου φαίνεται είναι. Να τον αγαπάει η Έλντα,
Φυσικά. Μα και η Έλντα δεν θα αγαπήσει ποτέ έναν που να μην τον συμπαθούμε κι εμείς. Πού το ξέρετε? Καμία φορά είναι... Πώς το λένε? Με συγχωρείτε να δω στο λεξικό μου. Φατάλ. Μοιραίο. Ακριβώς, μοιραίο. Τέλος πάντων. Και ο αγαπητός μου πατέρας σου εξακολουθεί να εργάζεται ακόμα στην τραπεζά του? Ναι, πάντα και περισσότερο από πρώτα. Ώστε δεν βαρέθηκε να μαζεύει εκατομμύρια? Σιγά σιγά καταντά κι αυτό μια αθλητική παιδιά. Τι? Συγγνώμη, ένα γύμνασμα. Ένα σπορ. Ακριβώς. Και θα συνεχίσετε κι εσείς αυτό το σπορ? Αυτό δεν το σκέφτηκα ποτέ. Ένα μόνο γνωρίζω. Είναι βέβαιος ότι θα αποθάνουμε λιγότερα παρά με όσα θα βρεθώ όταν θα αποθάνει ο πατέρας μου. Μπράβο. Αυτό το είπες ωραία και χωρίς να δεις καθόλου λεξικό. Ώστε στο να λέμε δεν έχει σκοπό να μαζώνεις παρά να σκορπάς. Όχι. Ούτε να μαζεύω ούτε πάλι να σκορπώ. Να ζω θέλω, κύριε Κόντε. Να ζήσω, να κάνω ό,τι μου αρέσει και να μην συλλογέμαι πολύ. Τότε λοιπόν παιδί μου, πόσο χρόνο είναι σήμερα ο πατέρας σου? 70? Πρέπει να εργαστεί ως τα 90. Καλησπέρα, θεία. Καλώς το Αυτό που σου λέω, Μαρία. Ο κύριος Μπράουν είναι πολύ ευτυχισμένος που έχει τέτοιο πατέρα. Αυτό λέω εγώ. Κάθισε, Ζέπο μου. Δεν πειράζει. Μα είπα εγώ το ενάντιο. Και ποιο δεν ζηλεύει και ποιο δεν μακαρίζει το μοναχογιό ενός μιλιονάριου που θησαυρίζει ακόμα? Εγώ. Πώς? Εσύ, Σορζέπο? Ναι, άκουσα καθώς ερχόμουν την ομιλία σας. Μα δεν μου φαίνεται καθόλου ευτυχισμένος ένας που θα μπορούσε να ζει όπως θέλει χωρίς να συλλογείται τίποτα. Ορίστε. Και ποιος θα το λέει αυτό? Ο Σορζέπος του Πιμπονάρη, που την ίδια δουλειά ψυχή μου κάνει ο πατέρας του κι ας είναι άτζη και μοναχογιός. Ωρανέ, πως βαστά στα κεραμίδια ξεκάρφωτα. Είναι ανιψιός μας, κύριε Μπράουν. Θαραλέος, τολμηρός, ανεδής, χαίρο. Ο κύριος Μπράουν. Μα τον γνωρίζω τον κύριο Μπράουν. Πώς? Με γνωρίζετε? Εγώ όχι. Από μακριά εννοώ, σας είδα. Με είδατε από μακριά, μα έτσι εγώ γνωρίζω και τον Πάπα και τη Βασίλισσα Βικτωρία. Αγαπητέ κύριε Μπράουν, θα λάβουμε μεγάλη ευχαρίστηση να σας περιποιηθούμε στη βίλα του κατασταριού. Έχω ακούσει πολλά αντί αυτή. Αν μπορέσω, αν προφτάσω. Μα τι αν προφτάσεις? Εμείς φεύγουμε αύριο το πρωί. Αύριο? Ως την Κυριακή θα έχουμε τακτοποιηθεί. Άρχισε την Κυριακή να μείνεις όλη μέρα. Την Κυριακή? Πού είναι ο Μπάρμπας? Με την Έλντα. Πήγαν σε ένα σπίτι εδώ κοντά. Τώρα θα γυρίσουν. Μα τι συλλογιέσαι? Σταθείτε. Πρέπει να συλλογιστώ γιατί... Βλέπετε λοιπόν πως κάπου συλλογέστε κι εσείς, κύριε Μπράουν. Είστε πολύ ευγενείς. Θέλετε να διορθώσετε εκείνο που είπατε πριν. Μα δεν πειράζει. Δεν το πήρα για προσβολή. Λοιπόν, την Κυριακή, Ναι, μάλιστα. Θα λάβω την τιμή και την ευχαρίστηση. Ωραία. Αν θέλετε τώρα πάμε και στο σπίτι να σας προσφέρουμε κάτι τι. Να κόψετε και λουλούδια από το περιβόλι. Ευχαρίστως. Πάμε. Ζαμπέλα, άμα γυρίσουν στείλε μας την Έλντα, Καλά. Τι έπαθες απόψε, Ζέπο? Πρώτη φορά σου είδα να φέρθεις τόσο άσχημα. Τι περιμένεις από ένα ποπολάρο? Σε παρακαλώ να μην τα λες αυτά. Εσύ ξέρεις να φέρεσαι καλύτερα από τον καθένα. Μα απόψε το κάνες ξεπίτιδες, δεν ξέρω γιατί. Δεν ξέρεις γιατί? Και δεν είδες την περιφρόνηση του Κόντε? Μου φαίνεται πως έπρεπε να με χαιρετήσει και να με συστήσεις αυτόν. Τι δηλαδή, τράπηκε να πει το όνομά μου? Είναι τίμιο όσο τουλάχιστον και το δικό του. Ωραία. Και επειδή σου φάνηκε πως έκανε μια παράληψη ο Κόντε Ντιμάρας, εσύ τα έβαλες με τον κύριο Μπράουν? Δεν ξέρω, με κάποιον ήθελα να ξεθυμάνω. Έπειτα για τον Κόντε δεν έχεις δίκιο. Δεν ήταν στο σπίτι του, στο δικό μας ήταν. Μπορούσε να σε χαιρετήσει όποτε ήθελε και να μην σε συστήσει καθόλου στον ξένο. Αν το έκανε στο σπίτι του, μάλιστα. Αυτά δεν τα καλοξέρεις ακόμα. Μπορεί, θα τα μάθω σιγά σιγά. Τέλος πάντων, για γαμπρό τον έβαλε στο μάτι αυτό τον Εγγλέζο? Τι είναι αυτό που λες? Και από πού το κατάλαβες? Νομίζεις πως όταν δέχεται κανένα το γιο ενός φίλου του... Ναι, ξέρω κι εγώ. Τόσα κομπλιμέντα πάλι. Ο Κόντε Ντιμάρας δεν τα πολύ συνηθίζει. Μα και η Κοντέσα μου φαίνεται εξαιρετικά περιποιητική. Και ίσως γι' αυτό δεν θέλησαν να δείξουν πως έχουν πολλές φιλίες μαζί μου. Ζέπο. Τώρα κατάλαβα γιατί τα έβαλες με εκείνον που σου φταίγε το λιγότερο. Όχι. Ξέρω τι θέλεις να πεις, μα κάνεις λάθος. Δεν έχω εγώ καμία ιδέα για την Έλντα. Ούτε η Έλντα για σένα? Όχι, η Έλντα.
Η Έλτα θα κοίταζε τώρα εμένα. Καλά, ζηλιάρι μου, καλά. Θα σε αφήσω για λίγο γιατί πρέπει να δώσω μέσα μια ματιά. Δεν πειράζει. Αλήθεια, αύριο φεύγουνε. Μα δεν τ' άκουσες? Η Έλτα, ο Στες μου λέγε σε καμιά εβδομάδα. Δεν σε γελούσε? Ότι Μάρας τα αποφάσισε σήμερα το πρωί. Μη λυπάσαι, τι αύριο τι σε μια εβδομάδα, αυτό δεν θα γινόταν. Αλήθεια. Μονάχος, κύριε Πιμπονάρη. Μονάχος? Πού είναι οι άλλοι? Πού είναι? Η Έλτα λείπει. Κάπου πήγε με το θειό μου. Η θιά μου είναι απάνω. Οι Τιμαρέοι έχουνε βίζιτες. Μπα, ποιες? Τον κύριο Μπράουν. Αφού δεν είναι η Έλτα, μην πάμε κι εμείς, Κιάρα μου. Ας την περιμένουμε εδώ. Ας την περιμένουμε εδώ. Δεν πλησιάζετε, κύριε Πιμπονάρη? Ευχαρίστως. Εδώ δεν τρέχετε τον κίνδυνο να σας ειδεί κανένας κοντά μου. Τι λέτε? Παρντών, να με ειδεί κανένας κοντά σας ήθελα να πω. Γιατί το λέτε αυτό? Σας φάνηκε πρωτήτερα πως δεν θέλαμε να μας συνοδέψετε ως εδώ? Μας παρεξηγήσατε. Μας παρεξηγήσατε? Ίσως. Μα ναι, δεν ερχόμασταν κατευθείαν εδώ. Είχαμε να περάσουμε πρώτα από του κυρίου Αγγελώτη. Και φυσικά δεν μπορούσαμε να σας τραβήξουμε ως εκεί. Ας είναι. Θα ήταν κατάχρηση. Γιατί εσείς βιαζόσαστε να έρθετε να δείτε τη θεία σας. Τέλος πάντων, σας κάνω τη χάρη να το πιστέψω. Παρντών. Τόση πρέπει να είναι η απόσταση μεταξύ μας και όταν ακόμα δεν μας βλέπει κανείς. Δεν το ήξερα. Ή με βλέπετε ένας αγρίκος. Αυτά πρέπει να μου τα μαθαίνετε εσείς. Και γιατί εμείς? Ας σας τα μαθαίνει η Έλτα που είναι φίλη σας. Φίλη σας στενή. Η Έλτα δεν μου κάνει ποτέ παρατηρήσεις. Για τέτοια μαθήματα χρειάζεται φαίνεται και λίγη κακία και λίγη ζήλια. Ενώ η Έλτα η καημένη είναι τόσο καλή, ούτε έχει ανάγκη να ζηλεύει, Λοιπόν, ναι. Αν θέλετε να ξέρετε, τόση πρέπει να είναι η απόσταση μεταξύ μας και ακόμα περισσότερη. Και ακόμα περισσότερη, κύριε Πιμπονάρη. Αν η ξαδέρφη μας σας επιτρέπει να την υπερβαίνετε, λογαριασμός δικός της. Εμείς όμως δεν το εννοούμε και να ξέρετε. Μα το ξέρω. Είστε τόσο τυπικές εσείς. Κύριε Πιμπονάρη, μη σας κακοφανεί. Είστε ένας λαμπρός νέος, δεν το αρνούμε, μα παίρνετε πολύ εύκολα θάρρος με τους ανωτέρους σας. Έτσι. Και πριν που μας απαντήσατε στο δρόμο και μας προτείνατε να μας συνοδέψετε, και τώρα που ήρθατε και καθίσατε τόσο κοντά μας, εκάματε. Υπέρβαση. Και κάτι χειρότερο. Τι, επειδή έτυχε να βλεπόμαστε εδώ στην εξοχή, νομίζετε πως γίναμε και φίλοι? Στην εξοχή ζούμε με αφέλεια, χωρίς ετικέτα. Και με το χωριάτι μπορεί να κάνουμε παρέα. Στη χώρα όμως δεν είναι το ίδιο. Δεν θα φέρνεστε μαζί μας έτσι και στη χώρα. Ένας χαιρετισμός από μακριά με το καπέλο για τη χώρα θα είναι και πολύ. Θα είναι και πολύ. Σας ευχαριστώ απείρως για το πολύτιμο μάθημα. Για σήμερα ήταν αρκετό. Και για να μην λάβετε τον κόπο να μου δώσετε κι άλλο, θα μου επιτρέψετε να πάω μέσα που με φώναξε η θεία μου. Όχι και να θυμώστε, κύριε Πιμπονάρη. Κύριε Πιμπονάρη. Όχι, ησυχάστε. Άμα γυρίσει η κοντεσίνα Έλτα, θα ξαναειδωθούμε όπως πάντα. Au revoir. Άμα του άξιζε, Κιάρα μου. Είδες εκεί ανέδεια? Ανέδεια. Ο Θεός να με βγάλει ψεύτρα, μα μου φαίνεται πως θα πάθει και θα λάβει με αυτό τον πρόστιχο που έμπλεξε η Έλτα. Τι τρέλα να του δώσει τόσο θάρρος, τι τρέλα. Τι τρέλα. Να τι έρχεται. Με το γιατρό. Η Κιάρα και η Τερέζα. Γιατί μονάχες? Ο κύριος Ζέπος είχε την καλοσύνη να μας αφήσει για να πάει μέσα στη θεία του. Οι δικοί σου περιποιούνται στο σπίτι σας στο Γαμπρό. Ήρθε ο κύριος Μπράουν. Δυστυχία μου. Ναι, δεν τον είδαμε, μας το είπαν και σε περιμέναμε εδώ έξω. Καλά κάνατε. Μα ούτε εγώ θα μπω μέσα, άστος. Καλώς μου, Τερέζα μου, Κιάρα μου. Καλά. Ωραία. Μπράβο. Εμένα να με συγχωρείτε, θα πάω μέσα για να ξιδρώσω. Και έπειτα πάλι εδώ είμαστε. Πέστε τα εσείς, πέστε τα. Πόσα έχετε να πείτε, κατεργάρες. Και δεν θα παρουσιαστείς αλήθεια, Έλτα μου? Θα τα αποφύγω όσο μπορώ. Καλά μου λέγατε πως αυτός ο Μπράουν ξετρελάθηκε μαζί μου. Ακούσα και να έρθει στην Πόχαλη και έχει κάτι κουτάκι ηλίθια μάτια, όσο όμορφα και έξυπνα είναι του Ζέπου. Λοιπόν, κορίτσια, δεν μου το βγάζετε από το νου μου πως αυτοί με παντρολογούν. ναι, καλέ. Το κατάλαβα και από μια κουβέντα που μου έκαναν πρωτήτερα. Τι κουβέντα? Να, με ρώτησαν αν θέλω το Ζέπο. Σοβαρά? Στα αστεία τα είχαμε, ποιος ξεύρει. Θα είδαν τίποτα και θα φοβήθηκαν να μην τον αγάπησε με τα σωστά μου. Εγώ είμαι βέβαιη. Με ρώτησαν για το Ζέπο για να μου προτείνουν ύστερα τον κύριο Μπράουν. Μα ναι, ας περιμένουν. Αυτό το γελίο Εγγλέζο που περπατεί με ένα λεξικάκι στην τσέπη θα πάρω εγώ. Χάστε με. Μα όχι πάλι καημένη. Το λεξικάκι δεν θα το σέρνεις όλη του τη ζωή. Να, ώσπου να ξαναθυμηθεί τα ελληνικά που τα ξέχασε. Και τα μάτια του δεν είναι τόσο κουτά που λες. Και η φυσιογνωμία του, το όλο. Καλά, άσε με. Έλτα, να σου πω την αλήθεια, εγώ φοβάμαι πως μας γελάς. Θα αγαπάς με τα σωστά σου το Ζέπο και θα λογαριάζεις να πάρεις αυτόν. Κάθε άλλο. Δεν σας γέλασα ποτέ. Μ' αρέσει ο Ζέπος, μα δεν τον αγαπώ. Μα κι αν τον αγαπώ, δεν θα τον πάρω. Το ειδήλιο της Μπόχαλης τελειώνει απόψε. Έτσι σου φαίνεται. Και αν αυτός το έδωσε κόμπο, πώς θα τον πάρεις?
Αν σ' αγάπησε κιόλα αφού του έδωσες τόσο θάρρος και τον έκανες όμοιό σου, νομίζεις πως θα σ' αφήσει σε χλωρό κλαρί? Εγώ τον φοβάμαι. Κι εγώ τον φοβάμαι. Έχετε λάθος. Είναι ευγενικός και φρόνιμος, ξέρει τη θέση του. Άμα είδει πως αυτός δεν ήταν παρά μια ιδιοτροπία μου, θα τραβηχτεί. Και αυτό ακόμα το λίγο θάρρος που έχει πάρει μαζί μας θα τα αφήσει τότε και χωρίς να θέλει, μη φοβάστε. Μα πρέπει να του το πεις. Απόψε που θα χωριστείτε, εσύ πρέπει να του κόψεις και την τελευταία ελπίδα. Πες του καθαρά και ξάστερα πως το αίσθημά σου ήταν από τα στιγμιαία. Εκείνα που μας γεννιούνται άξαφνα. Στην εξοχή, στην ερημιά, για τον πρώτο που θα τύχει κοντά μας μια φεγγαρόφωτη βραδιά. Ναι, ναι. Στο κάτω-κάτω, αν θες να μην τον πληγώσεις σαν άνθρωπο, πες του πως σ' άρεσε. Και πως σ' αρέσει ακόμα. Μα πως είναι αδύνατο να τον πάρεις γιατί δεν ταιριάζεται κοινωνικός. Κοινωνικός. Αυτό αν είναι φρόνιμος καθώς λες, δεν θα το παραδεχτεί. Υποθέτω, ελπίζω. Έτσι θα ήταν το καλύτερο. Το καλύτερο, Έλντα μου. Και το χειρότερο. Πολύ χειρότερο θα ήταν να του πεις και σήμερα ψέματα. Να του υποσχεθείς πάλι πως θα τον περιμένεις και να τον αποχαιρετήσεις με ένα φιλί στο στόμα χωρίς καν να του ομολογήσεις πως είναι το κατατελευταίο. Όχι φιλί. Όχι άλλα φιλιά. Ούτε στο στόμα ούτε στα μάτια. Φτάνει. Αρκετά τον φίλησα. Μόνο να δούμε πως... Είμαι αληθινά καταγοητευμένη. Μεγάλη σας καλοσύνη, κύριε Μπράουν. Οι κοπέλες. Εδώ είσαι, Έλντα. Μα δεν σου είπα. Ότι γύρισα, παπάκι, μου είπαν. Αγαπητέ Μπράουν, να σου συστήσω τη θυγατέρα μου, η Κοντεσίνα Έλντα. Χαίρομαι πάρα πολύ. Πώς είστε, Άγαμον Κοράσιον? Πολύ καλά, ευχαριστώ. Τι είναι πάλι αυτό το Άγαμον Κοράσιον? Στο λεξικό το βρήκες? Πώς, δεν είναι έτσι? Βέβαια, το είδα στο λεξικό. Και οι ανιψιές μας. Τερέζα και Κιάρα. Άγαμα Κοράσια επίσης. Πολύ ευτυχής. Σας άρεσε η υπόχαλή μας, κύριε Μπράουν? Σας άρεσε? Από όσοι είδα, πολύ. Έχει και τα πιο όμορφα λουλούδια του κόσμου. Κορίτσια νόμιζα θα πεις. Θα το έλεγα ύστερα, με προλάβατε. Κορίτσια, θα κάνουμε ένα γύρο με τον κύριο Μπράουν για να δει και την επίλοιπη υπόχαλη. Ερχόσαστε? Είσαι με το κάστρο? Τα κορίτσια ναι, ας έρθουν. Εγώ όμως είναι αδύνατο. Με συγχωρείτε πολύ, κύριε Μπράουν, αλλά είμαι κατακουρασμένη. Από το πρωί, ξέρετε, γυρίζω και αποχαιρετώ. Μα Έλντα. Αδύνατο, παπάκι. Δεν αισθάνομαι τα πόδια μου. Πρέπει να καθίσω. Τον κύριο Μπράουν θα τον ξαναβάω στο γυρισμό, Μα τόσο πολύ? Μη βιάζετε την Κοντεσίνα. Αφού είναι κουρασμένη, ας αναπαυθεί. Καλά. Πάμε. Αρκετοί είμαστε κι εμείς. Au revoir, Desposini Έλντα. Καλησπέρα, Έλντα. Σέπο, έμεινα για σένα να αποχαιρετιστούμε. Έλντα, πως παράζει η καρδιά μου να συλλογιάμαι πως αύριο θα έρθω και δεν θα σε βρω εδώ. Αχ, αν ήταν στο χέρι μου. Κλαις. Μα μην κλαις. Θα με κάνεις να κλάψω κι εγώ και θα ήταν ανοησία. Μήπως χωριζόμαστε για πάντα? 1-2 μήνες περνούν τόσο γρήγορα. Θεέ μου, θα περάσουν 2 μήνες χωρίς να σε δω. Αδύνατο, Έλντα. Θα έρθω κι εγώ 1-2 φορές στο καταστάρι. Όχι. Γιατί? Δεν θα έρθω στη βίλα. Θα περάσω απ' έξω μόνο να σε δω. Να σε δω μόνο. Όχι, δεν το κάνεις αυτό, Ζέπο. Τι γυρεύεις εσύ στο καταστάρι? Ο παπάκης φοβάμαι θα υποψιαστεί. Αρκετές δα υποψίες έχει και τώρα. Αχ, όχι, Ζέπο, σε παρακαλώ, μην με βάλεις σε δύσκολη θέση. Καλά. Να γραφόμαστε τουλάχιστον. Τα γράμματα τα φοβάμαι, δεν γράφω ποτέ. Δεν έγραψα ποτέ μου σε κανένα. Μα αγάπησες κι άλλον όπως λες πως αγαπάς εμέ? Όχι, Ζέπο. Ό,τι άλλο θέλεις. Μα ούτε στο καταστάρι να έρθεις ούτε γράμμα να μου στείλεις, σε παρακαλώ. Μα τι άλλο να θέλω λοιπόν? Είναι τίποτα άλλο. Εγώ θα τρελαθώ να μείνω τόσο καιρό χωρίς Πρέπει να έχουμε υπομονή. Και το Σεπτέμβρη. Το ξέρεις λοιπόν πως δεν θα ξαναειδωθούμε παρά τον ερχόμενο Μάη? Σχεδόν μετά 1 χρόνο. Όχι. Αρχές του Σεπτέμβρη εμείς θα γυρίσουμε. Τόσο νωρίς? Πώς είναι δυνατόν? Θα βρω εγώ τρόπο να τους καταφέρω. Επιτέλους θα κάνω την άρρωστη. Και ο κύριος Μαρινέρης θα μείνει εδώ όλο το Σεπτέμβρη. Και θα ξαναειδωθούμε. Να εδώ, στην ίδια θέση. Θα σε αποχαιρετήσω πάλι πριν φύγεις για την Αθήνα. Εννοείται πως δεν φεύγω αν δεν σε ξαναειδώ. Αχ, όχι, ούτε αυτό. Εμείς μπορεί και να αργήσουμε. Συνήθως καθόμαστε όλο τον Οκτώβρη. Μα τώρα δεν μου είπες πως? Ναι, θα προσπαθήσω. Τον κόσμο θα χαλάσω. Μα αν δεν τα καταφέρω, δεν μπορείς εσύ να χάσεις τα μαθήματά σου για να με περιμένεις? Γιατί? Τι θα κερδίσεις να με ξαναδείς ακόμα μια φορά? Μήπως δεν έχεις πεποίθηση σε μένα? Είναι ανάγκη δηλαδή να σε βλέπω για να σε αγαπώ? Πώς εγώ έχω για σένα? Έχεις δίκιο, Έλντα. Πρέπει να κάνουμε υπομονή. Αυτά τα 2-3 χρόνια που πρέπει να περάσουν ώσπου να ενωθούμε δεν είναι δυνατόν να βλεπόμαστε κάθε μέρα. Ούτε είναι ανάγκη. Φτάνει να ξέρω πως θα μ' αγαπάς πάντα και θα με περιμένεις. Αυτό μου το υπόσχεσαι? Ναι. Δεν μου το λες με την καρδιά σου? Μα ναι, με την καρδιά μου το λέω. Θα με περιμένεις σταθερή, πιστή, ό,τι και αν συμβεί? Θα σε περιμένω. Και αυτό το κύριο Μπράουν που θα θελήσει να σου δώσει ο πατέρας σου? Εγώ να πάρω αυτόν? Ποτέ. Ας το
τον πάρει η Τερέζα που της αρέσει. Γι' αυτό μάλιστα δεν πήγα μαζί τους. Γι' αυτό ή για να αποχαιρετιστούμε? Και γι' αυτό. Έχω το σχέδιό μου. Όταν θα μου πει τίποτα ο παπάκης για τον κύριο Μπράουν, εγώ θα μπορώ να το απαντήσω. Μπα, αυτός είναι εξτρελαμένος με την Τερέζα. Και η Τερέζα τον θέλει. Και ελπίζω να με αφήσει ήσυχη. Αν επιμείνει όμως? Θα επιμείνω κι εγώ. Έννοια σου και δεν γίνεται τίποτα αν δεν το θέλω. Γι' αυτό πρέπει να είσαι βέβαιος. Ίσως, ναι. Γίνεται όμως και ό,τι θέλεις. Αυτό είναι το ζήτημα. Εξαρτάται. Και όταν μεθαύριο θα πεις εσύ του παπάκι σου για μένα, ή θα του πω εγώ, ή ο θείος μου ο Μαρινέρης. Α, δεν ξέρω τίποτα. Δηλαδή ξέρω πως θα βρούμε αντίσταση και μεγάλη. Αυτό να το έχεις πάντα υπόψη. Μα δεν μου πες τόσες φορές πως δεν το βρίσκεις αδύνατο. Γιατί τώρα? Τίποτα δεν είναι αδύνατο. Αυτό όμως είναι από τα πιο δύσκολα του κόσμου. Να παντρευτούμε δηλαδή με τη θέληση των δικών σου. Φυσικά. Είδε μη χωρίς τη θέλησή τους. Το ευκολότερο του κόσμου, Όχι πάλι. Θα έχει και αυτό τις δυσκολίες του. Από σένα? Από μένα όχι, αλλά. Αλλά τι, από ποιον, από ποιους? Έλτα, μην το λες. Αν αγαπιόμαστε και τότε όπως και τώρα οι δυο μαζί, σύμφωνοι θα κατανικήσουμε την αντίσταση όσοι και να είναι. Από όπου κι αν έρθει. Ίσως. Μη λες ίσως, βεβαιότατα. Στην έσχατη ανάγκη θα φύγεις μαζί μου, τελείωσε. Και αυτό θέλω να μου υποσχεθείς. Απόψε εδώ, που μιλάμε έτσι ίσως για τελευταία φορά. Πριν από την ένωσή μας την παντοτινή, δεν φεύγω, δεν θα φύγω αν δεν πάρω από το στόμα σου την υπόσχεση. Θα μου δώσεις το λόγο σου. Θα είναι ο κρυφός μας αραβώνας. Μα σου τον έδωσα. Δεν θα πάρω αυτόν τον Μπράουν, ποτέ. Ούτε άλλον. Ούτε άλλον. Και θα μ' αγαπάς, όπως τώρα? Ναι. Και θα με περιμένεις? Θα σε περιμένω. Και αν οι δικοί σου δεν το θελήσουν τότε με κανένα τρόπο, θα μ' ακολουθήσεις? Πού? Στο σπίτι σου? Πρώτα σε ένα ξοκλήσι όπου θα μας περιμένει ένας παπάς να μας στεφανώσει. Από εκεί στη φωλιά μας. Ναι. Ναι, μα αυτό. Ναι, το ξέρω, δεν είναι και τόσο τίμιο αυτό που σου προτείνω. Μην ξεχνάς όμως πως και εσύ πρώτη το σκέφτηκες. Αν δεν το θελήσουν, μου είπες ένα βράδυ, θα σε πάρω με το χέρι μου. Τι άλλο εννοούσες? Αυτό βέβαια, αυτό που κάνει νόμιμο και τίμιο η αγάπη. Έλτα, αν μ' αγαπάς κι εσύ όσο κι εγώ, θα μου υποσχεθείς και το τελευταίο. Θα φύγουμε. Μου το υπόσχεσαι? Ναι. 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 Και ένα φιλί στο στόμα για επιστράγηση. Όχι φιλιά, μπορεί να μας δει κανένας. Σου έδωσα το λόγο, μου φτάνει. Φοβάσαι? Ως χθες δεν φοβόσουν. Και θα αποχωριστούμε χωρίς ένα φιλί. Ύστερα να σκοτεινιάσει καλά. Μα ύστερα θα γυρίσουν οι άλλοι. Έλα τώρα που είμαστε μόνοι. Ποιος ξέρει πότε πάλι. Καλά. Δεν μ' αγαπάς, Έλντα, όσο πίστεψα. Όσο ξαναπίστεψα μια στιγμή. Καλά. Σου δίνω το λόγο σου πίσω. Μόνο να μου το πεις. Όχι. Σ' αγαπώ. Αχ, ας γίνει ό,τι γίνει. Αγάπη μου, χρυσέ μου, αγόρι μου. Τα ματάκια σου. Αχ, να χαρώ εγώ τα ματάκια σου, ζωή μου. Ψυχή μου. Αχ, το πίστεψες τώρα? Ναι, το πιστεύεις τώρα? Ναι. Άσε με. Σήκω. Κάποιος είναι, μας είδαν. Μα όχι, σου φάνηκε. Για τελευταία φορά. Έκαμα συντροφιά στην... Και η Έλντα είναι εδώ. Δεν βγήκε με τους άλλους περίπατο? Μπράβο, χαίρομαι πολύ. Κοιτάξτε παιδιά μου, τι όμορφο απόψε το ηλιοβασίλεμα. Με συγχωρείς, Έπο μου, που σε έκανα να περιμένεις. Θεία μου, θειούλα μου, θειούλα μου. Έχει κάτι πολύ χαρούμενο σε βλέπω. Θα έρθει τώρα δα. Αμπά. Ναι, έσκασε που λένε η Σφεντόνα. Άμα δεν μπορούσε ύστερα από το γράμμα που της έστειλα, δεν σου το είπα πως τα απαντούσε? Σου έγραψε? Όχι, μου έστειλε όμως την ίδια τη γριά που της έδωσε το γράμμα μου. Για να μου πει πως σήμερα το απόγευμα θα έρθει εδώ και να είμαι και εγώ για να μου απαντήσει στοματικός. Τέλος πάντων, ήρθε η καρδιά στον τόπο, τι ησύχασε? Ναι. Μα για φαντάσου, θεία μου, να την απαντώ στο δρόμο και να κάνει πως μόλις με γνωρίζει. Να αφήσω τα μαθήματά μου και να μείνω εδώ ως τα μέσα Οκτώβρη, μόνο και μόνο για να την ξαναειδώ και να την ειδώ. Έτσι, τέτοια διαφορία. Και να μην μου κάνει ούτε ένα νόημα, να μην βγει ούτε μια φορά στο παράθυρο, να μην έρθει ούτε μια φορά εδώ.
Μα είχα άδικο να φοβάμαι πως δεν ήθελε πια. Να σου πω την αλήθεια, κι εγώ στην αρχή νόμιζα πως ήταν μια ιδέα που θα περνούσε. Δεν μου έλεγες τίποτα κι εσύ, δεν μου έλεγε φυσικά και εκείνη. Ύστερα όμως που αποφάσισες, που αναγκάστηκες να μου τα φανερώσεις και είδα πως ήταν πιο σοβαρό από όσο φανταζόμουν, είπα πως αυτό που φοβόσουν ήταν αδύνατο. Ξέρω κι εγώ. Εκείνη η Τερέζα, η κακίστρα, η ζηλιάρα, ήταν ικανή να της αλλάξει τα μυαλά. Έπειτα και αυτή η μεγάλη τύχη που παρουσιάστηκε. Ο Μπράουν? Μη φοβάσαι. Η Έλντα δεν θα τον θελήσει ποτέ και εσύ να μην ήσουν στη μέση. Ο Μπράουν δεν της άρεσε. Της Τερέζας όμως της καλάρεζε. Μακάρι να την έπαιρνε να γλιτώναμε και από αυτόν και από αυτήν. Μα γιατί αργεί? 4 παρά 5. Ή δεν έρθει? Δεν μπορεί αφού σου μείνησε. Θα σου κακοφανεί, αν περάσουμε στο σαλονάκι να μιλήσουμε λίγο οι δυο μας? Καθόλου. Μπορείτε να βγείτε λίγο και στο μπαλκόνι. Με σκοτεινιάσει. Θεία μου, θειούλα μου, τι καλή που είσαι. Η Έλντα. Κάθισε. Ποιος είναι? Οι κοπέλες, κυρά. Τι, ήρθαν κι αυτές? Εγώ δεν ήθελα να έρθουν κι αυτές. Και η Έλντα, δεν είναι μαζί σας και η Έλντα? Όχι, η Έλντα δεν θα έρθει. Δεν πρόκειται να έρθει η Έλντα. Δεν επρόκειτο, όχι. Δεν βγαίνει αυτές τις ημέρες, έχουν ράφτρα στο σπίτι. Χαίρετε, κύριε Πιμπονάρη. Χαίρετε. Τι ώρα είναι? Τι, θα μας φύγετε αμέσως? Δυστυχώς. Μα δεν ήρθαμε, ξέρετε, για βίζιτα. Ο κύριος Πιμπονάρης θα μας συγχωρέσει μια στιγμή. Κυρία Ζαμπέλα, μπορούμε να σας πούμε 2 λόγια ιδιαιτέρως? Ευχαρίστως. Περάστε στο σαλόνι. Κιάρα, μείνε εσύ. Δεν λέτε τίποτα, σινιωρίνα? Τι να πω? Δεν μιλάτε εσείς ποτέ όταν δεν είναι μπροστά και η αδερφή σας? Πώς? Μιλώ. Μιλήστε λοιπόν. Μα τι να πω? Κιάρα, έρχεσαι μια στιγμή που σε θέλει, κυρία Μαρινέρη. Παρντών. Κύριε Πιμπονάρη, το ξέρετε πως ήρθα σήμερα για σας? Για μένα? Μάλιστα. Με έστειλε δηλαδή η ξαδέρφη μου και με παρακάλεσε πολύ να σας δώσω στα χέρια σας αυτό το γράμμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είστε τόσο καλοί. Να το διαβάσω για να σας... Μην κάνετε τον κόπο περιττό. Είναι το δικό σας. Αυτό που στείλατε με τη γριά. Η ξαδέρφη μου σας το γυρίζει πίσω και σας παρακαλεί να την αφήσετε πια ήσυχη. Θα σας το έστελνε μάλιστα με την ίδια τη γριά, αλλά σκεφτήκαμε πως πιο σίγουρο θα ήταν να σας το δώσω εγώ. Ναι. Εσείς. Πολύ περίεργο. Μα γιατί σας φαίνεται περίεργο? Δεν σας είπα κάποτε πως άλλη είναι η εξοχή και άλλη χώρα? Σεις μου αποκριθήκατε πως είσαστε ένας Αγρίκος. Λοιπόν, είσαστε πάντα ένας Αγρίκος. Μας παίρνετε από πίσω, μας γράφετε γράμματα, περνάτε από τα παράθυρά μας και κάνετε 1000 ρεντίκολα. Ξεχνάτε ίσως ποιες είμαστε. Έχετε λάθος. Πολύ μεγάλο λάθος. Ποτέ εγώ δεν πήρα από πίσω σας. Ποτέ δεν πέρασα κάτω από τα παράθυρά σας. Ποτέ δεν έγραψα γράμμα σε εσάς. Εγώ έγραφα μόνο στην Έλντα του Ντιμάρα, την ξαδέρφη σας. Και αν όπως είμαι βέβαιος διαβάσετε το γράμμα, θα είδατε πως είχα κάθε δικαίωμα να το γράψω. Σας δεν σας γνωρίζω. Δεν δέχομαι την απάντηση της Έλντας από σας. Δεν σας πιστεύω. Να της πείτε αν θέλετε πως απαιτώ, τα ακούτε? Να μου γράψει ή να έρθει να μου πει ό,τι θέλει η ίδια. Δεν πιστεύετε, νόστιμος είσαστε. Αφού σας φέρνω το γράμμα. Το γράμμα μπορεί να της το πήρατε κρυφά ή με τη βία. Πού ξέρω εγώ. Τα φαρμακερά λόγια που μου είπατε αδύνατο να είναι της Έλντας. Είναι δικά σας. Τα βγάλατε από το κεφάλι σας. Σας τα υπαγόρεψε η κακία, η ζήλια και το μίσος σας για μένα. Από τη στιγμή που καταλάβατε πως μ' αγαπάει η ξαδέρφη σας. Δεν καταδέχομαι να απαντήσω στις βρισιές σας. Επειδή όμως με ενδιαφέρει να πιστέψετε πως ό,τι σας είπα είναι από την Έλντα, σας παρακαλώ να ρωτήσετε τη θεία σας. Η κυρία Μαρινέρη ξέρει όλη την ιστορία. Ναι, της την είπα εγώ. Της την είπαμε όμως κι εμείς. Και την παρακαλέσαμε κι εγώ και η Έλντα να σας βγάλει την ιδέα που σας καρφώθηκε. Αυτό δεν σημαίνει τίποτα. Όποιος και να μου το πει δεν θα το πιστέψω αν δεν το ακούσω από το στόμα της Έλντας. Εδώ γίνεται, βλέπω, κάποια συνωμοσία. Όπως είμαι θύμα εγώ, άλλο τόσο μπορεί να είναι και η Έλντα. Σας το ξαναλέω. Αυτό το γράμμα που μου φέρατε μπορεί και να της το κλέψατε. Μα γιατί φαντάζεστε συνωμοσίες και τέτοια φοβερά? Το πράγμα είναι τόσο απλό. Η Έλντα δεν σας αγαπά πια. Δηλαδή δεν σας αγάπησε ποτέ. Ήταν μια τρέλα, ένας ενθουσιασμός που της πέρασε. Όχι γιατί την προτρέψαμε εμείς. Μοναχή της είδε τον κρεμνό που ανοιγόταν μπροστά της με αυτό το καπρίτσιο. Μα για συλλογιστείτε κι εσείς. Μια ντιμαροπούλα να πάρει ένα πιμπονάρι. Απορώ πως δεν σας το είπε ξεκάθαρα ο τρόπος της από όταν γύρισε από το καταστάρι. Σας παρακαλώ, είσαστε έξυπνος, σπουδασμένος, μπορείτε να σκεφτείτε. Αν η Έλντα σας αγαπούσε θα καθόταν στην εξοχή σχεδόν ως τον Νοέμβρη. Το έκανε επίτηδες, για να απελπιστείτε και να φύγετε για την Αθήνα. Εκείνη την ημέρα που κάνατε με τα μάξι τον περίπατο στο καταστάρι, θα κρυβόταν στη βίλα για να μην τη δείτε αν σας αγαπούσε.
Ή τυχόν θα το μάθαινε ο κόσμος αν σας απαντούσε με τη γριά δυο λόγια. Έστω σε ένα κομμάτι παλιό τετράδιο «Σ' αγαπώ, αγάπαμε, θα ειδωθούμε». Δεν τα βλέπετε αυτά. Τι μου λέτε για συνωμοσίες, για κλεψιές και πράσινα άλογα? Ώστε είναι αλήθεια πως η Έλντα έπαψε να μ' αγαπά. Δόξα σοι ο Θεός που το πιστέψατε. Και αλήθεια μου στέλνει το γράμμα μου πίσω με εσάς. Και με παρακαλεί να την ξεφορτώνουμε. Ναι, να την ξεχάσετε και να την αφήσετε ήσυχη. Πολύ ευχαρίστως, κυρία Τερέζα. Θα την αφήσω ήσυχη και θα την ξεχάσω. Μα θα μου κάνετε κι εσείς μια χάρη. Αν μπορώ. Τι θέλετε? Να της πείτε πως είναι μια άτιμη. Ένα παλιοθήλικο. Κύριε Πιμπονάρη. Αυτό που σας λέω. Είναι μια άτιμη. Θα το διαγαλίσω σε όλο τον κόσμο. Και δεν θα πεθάνω αν δεν την εκδικηθώ. Έτσι να της πείτε. Κυρία Μαρινέρη. Αφήστε την κυρία Μαρινέρη και να θυμηθείτε αυτά που σας είπα να της πείτε. Άτιμη. Παλιοθήλικο. Αφήστε με να περάσω. Κυρία Μαρινέρη. Τι στάθηκε? Πάμε κι άρα να φύγουμε. Μη σας κακοφανεί, κυρία Ζαμπέλα, μα το σπίτι σας δεν είναι για μας. Μια που δέχεστε τέτοιους αγενείς και πρόστιχους σαν τον κύριο από εδώ. Αγενείς και πρόστιχοι είσαστε εσείς. Τον ακούτε, κυρία Ζαμπέλα μου? Έτσι με έβριζε και πρωτύτερα. Δεν έβρισα εσάς. Εκείνη ναι, την έβρισα και θα τη βρίζω σε όλη μου τη ζωή. Όποιος ανακατεύεται με τα πίτουρα τον τρώνει κότες. Οι κότες, κύριε Πιμπονάρη. Άι και εσύ, ηχό του δάσους. Εγώ, εγώ. Πάμε, Τερέζα. Πάμε κι άρα. Ήταν γραφτό μας να το υποστούμε κι αυτό. Καλησπέρα σας, κυρία Μαρινέρη. Χαίρετε. Χαίρετε. Ας θες να πάνε στα τσακίσματα. Μα τι της είπες? Τι σου είπε? Ποια ήταν τέλος πάντων η αφορμή? Έλα, θεία, μην κάνεις την ανήξερη. Τα ήξερες όλα. Εγώ και τι ήξερα εγώ? Ήξερες πως δεν θα έρχονταν σήμερα η Έλντα. Καθόλου σου το ορκίζομαι. Λίγο πριν μου το είπε η Τερέζα που πήγαμε μέσα. Μην μου πεις όμως πως δεν ήξερες τις διαθέσεις της Έλντας, αφού αυτή η ίδια σε παρακάλεσε να μου βγάλεις την ιδέα. Η Έλντα, εμένα? Ποιος το είπε? Η Τερέζα. Μπα την ψεύτρα! Και την πίστεψες? Ποτέ η Έλντα δεν μου είπε εμένα τέτοιο πράγμα. Η Τερέζα μάλιστα, η Έλντα όχι. Όταν γύρισε από το καταστάρι και ήρθε να σε δει, ήταν εδώ κι αυτές. Ναι. Και έγινε λόγος για μένα. Ναι, και η Τερέζα μου παραπονιόταν πως την Κυριακή στην πλατεία το παράκανε. Τι παράκανα? Να όλο πίσω τους λέει βρισκόσουν και τους ενοχλούσες και πως έπρεπε να σου μιλήσω γιατί αυτό δεν μπορούσε να εξακολουθήσει. Η Έλντα το είχε μετανιώσει και καλά. Αυτά τα έλεγε η Τερέζα. Ναι, η Τερέζα. Και η Έλντα? Α, τίποτα, ούτε ναι ούτε όχι. Άκουγε να σας λένε αυτά μπροστά της και δεν έλεγε όχι. Λοιπόν, είμαι βέβαιος πως αυτές τα έκαναν όλα. Αυτές τις γύρισαν το κεφάλι. Αχ, γιατί να μην μου το πεις? Γιατί θα έβγαινε. Τώρα πάει, ύστερα μάλιστα από αυτά που τις μήνυσες. Τα άκουσα, παραφέρθηκες. Ελπίζω οι κοπέλες να φανούν φρόνιμες και η κακή αυτή ιστορία να μην μεταξύ μας. Δεν με νοιάζει για τίποτα. Εγώ θα τα βγάλω στη φόρα. Αυτό είναι για μένα ζήτημα ζωής ή θανάτου. Μεταξύ μας, λέει. Αν δεν θα μείνει μεταξύ μας, όλος ο κόσμος θα βουήξει. Σώπα τρελαίο μπάρμπα σου. Καλησπερούδια. Λοιπόν, είχα το προαίσθημα πως θα σε έβρισκα εδώ, Ζέπο. Μα τι είναι? Τι έχετε, στάθηκε τίποτα? Μου φαίνεται πως άκουσα καθώς ερχόμουν να μιλάτε ζωηρά. Όχι καλέ, τίποτα. Τι ήθελες να σταθεί? Τίποτα. Μιλούσαμε. Πάω να σου φέρω μια σοκολάτα. Θέλεις, Ζέπο, κι εσύ? Όχι, του Ζέπου να του στείλεις μια Βενεδικτίνα. Είναι καλμάντε. Και του χρειάζεται του τη στιγμή γιατί μου φαίνεται πως έχει λίγο πυρετό. Στα μάτια του το βλέπω. Όχι δα, καλά είμαι. Δεν είσαι καλά, καημένε, και προπάντων δεν ξέρεις να προσποιηθείς. Έλα, τα ξέρω όλα. Να, η θεία σου μου είπε την αρχή και η Τερέζα που συνάντησα καθώς ερχόμουν το τέλος. Είχε ένα θυμό, απ' τη μύτη αν την έπιανε, στάσκαγε. Ο ανιψιός μας της μίλησε κάπως άσχημα, αυτό είναι αλήθεια. Αφού τα ξέρει όλα ο γιατρός, ας πει αν είχα άδικο. Περίμενε, θα σου το πω. Εσύ, Ζαμπέλα, πήγαινε να στείλεις την τσοκολάτα και την Βενεδικτίνα και άσε μας ήσυχους. Ναι. Κάθισε, Ζέπο, να μην κουραστείς. Έχω να σου πω πολλά. Και μην κουνάς το κεφάλι σου σαν να ξέρεις τι έχω να σου πω. Όχι, θα σου πω άλλα από αυτά που νομίζεις. Όχι, ό,τι θέλετε πέστε μου. Ένα μόνο πρέπει να ξέρετε. Πως εγώ δεν ξέχασα ούτε στιγμή την κοινωνική διαφορά, την απόσταση που με χώριζε από την κοντεσίνα Έλντα του Ντιμάρα. Ούτε θα σήκωνα τα μάτια μου να την κοιτάξω αν δεν έκαμε αυτή την αρχή. Και έπειτα εκείνη δεν μου έδωσε την αγάπη της με όρους. Μου ορκίστηκε 1000 φορές πως μ' αγαπούσε αληθινά. Πως ήταν πρόθυμη και να ξεπορτήσει ακόμα μαζί μου. Ως εκεί, και εγώ φυσικά βιάστηκα και την αγάπησα με όλη τη δύναμη της ψυχής μου. Μα πείτε μου, σας παρακαλώ, εγώ καλά καθόμουνα. Τι της χρωστούσα να με βγάλει από την ησυχία μου? Ας μου λέγε καθαρά, μ' αρέσεις και παίζουμε όσο είμαστε στην Πόχαλη. Τότε θα ήξερα τι θα έκανα. Όταν όμως μια κοπέλα σαν την Έλντα λέει σε ένα νέο σαν και εμένα, σ' αγαπώ και θα σε πάρω ό,τι κι αν συμβεί, και ύστερα ξαφνικά τον αφήνει γιατί δεν λέει το βάραθρο και τον κρεμνό. Τι άλλο μένει αυτού του δυστυχισμένου? Πάρε να τη σκοτώσει και να σκοτωθεί. Όχι. Είπα πρωτήτερα της θειάς μου πως αυτό είναι για μένα ζήτημα ζωής ή θανάτου, μα δεν ξέρω ακόμα τι θα κάνω. Επιτέλους,
μπορεί και εκείνη να καταλάβει τι έγκλημα κάνει και να μετανιώσει. Αν όμως επιμένει σε αυτόν τον τρόπο, θύε, να το ξέρεις, εγώ είμαι ξεγραμμένος άνθρωπος. Η τσοκολάτα σας. Καλά, πήγαινε. Αγαπητέ μου Ζέπο, έχεις το μεγαλύτερο δίκιο και το μεγαλύτερο άδικο του κόσμου. Είσαι παιδί ακόμα και δεν ξέρεις τον κόσμο καλά. Ένα ξέρεις εσύ. Την καρδιά σου, τη συνείδησή σου, την τιμή σου. Με αυτό το μέτρο κρίνεις όλους. Μα οι άνθρωποι δεν είναι όλοι ίδιοι. Ό,τι έκανες εσένα η Έλντα, αν το έκανες εσύ σε μια κοπέλα, κοντεσίνα ή φραντούλα, διάφορο, θα ήταν φρικτό. Από την Έλντα όμως εσένα δεν είναι τίποτα. Και γιατί? Πρώτον, γιατί η Έλντα είναι γυναίκα. Μεγάλη διαφορά ανάμεσα σε άντρα και σε γυναίκα. Είπες πως θα το βρίσκε σωστό και τίμιο αν σου λέγε να παίξετε τα αντρόγενο όσο είσαστε στην Πόχαλη. Όμως αυτό για μένα θα ήταν η ατιμία. Γιατί τότε θα μπορούσες να υποφεληθείς και να μην τη σεβαστείς. Ενώ τώρα, γιατί σου φέρθηκε έτσι, τη σεβάστηκες ή όχι? Ναι, δυστυχώς. Όχι, το πιστεύω δίχως όρκο. Μια κοπέλα δεν είναι αυτεξούσια, ώστε άμα πεις ένα νέο σε μια στιγμή αδυναμίας, σ' αγαπώ και θα σε πάρω, να έχουμε την απέτηση να το κάνει. Πώς τη φωνάεις άτιμη, άντρας εσύ, σαν να έχει την ευθύνη που σε γέλασε? Να το πρώτο σου άδικο. Η Έλντα είναι ανεύθυνη και όχι μόνο σαν γυναίκα, παρά και σαν Έλντα του Τιμάρα. Τη διαφορά από το Ζέπο του Βιμπονάρη. Εκείνη η αρχοντοπούλα, κοντεσίνα, από παλιά τρανή φαμίλια. Και ο καημένος ο Ζέπος ένα καλό παιδί και τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο? Έτσι είπε ο Κόντε Τιμάρας σε μια κουβέντα του για σένα. Και το τίποτα άλλο εννοούσε ούτε κόντε, ούτε άρμα, ούτε φέμοντο, ούτε μαρμαρωμένη ζωγραφιστή πρόγονη με περούκες. Μα έχει μυαλό, σπουδάζει, θα γίνει τρανός δικηγόρος αύριο. Τίποτα. Ο Κόντες δεν τα στιμάρει. Μεγάλη διαφορά ανάμεσα σε έναν από αυτούς και σε εμάς. Έτσι νομίζουν. Διαφορά κοινωνική και ανθρώπινη. Δεν την παραδέχουμε. Μα όσο η κοινωνία μας είναι τέτοια, όσο έχουμε τη γυναίκα όπως την έχουμε και όσο αναγνωρίζουμε δυο τουλάχιστον κοινωνικές τάξεις, τον Πατρίκιο και τον Πληβίο, τον Κόντε και τον Ποπολάρο, ας αφήσουμε κατά μέρος το απόλυτο. Να κρίνουμε με το σχετικό και να υποτασσόμαστε. Ποτέ δεν θα υποταχθώ σε τέτοιες προλήψεις. Οι άνθρωποι είμαστε όλοι όμοιοι. Και όποιος είναι τίμιος δεν μπορεί να του επιτρέψει να του φερθεί άτιμα κανείς. Πώς? Και ποιος είσαι, μάτια μου, που δεν θα υποταχθείς? Είσαι καλύτερος από μένα, το γιατρό, το Μαρινέρι που υποτάχτηκα, ή θα ρίξεις πως επειδή εισχώρησα στον κύκλο της γυναίκας έγινα και ομότιμος με τα ίδια προνόμια, Είσαι πολύ γελασμένος. Δεν ξέρω πώς θα είναι ο κόσμος στα 1900, αλλά σήμερα, στον αιώνα μας, οι κόντιδες δεν μας λογαριάζουν παρά ως ένα βαθμό. Τι υπόσχεση θα δώσει ένας δυνατός στον κατώτερο αν του αρέσει την κρατεί, αλλιώς την κλωτσάει. Έτσι και η Έλντα. Σε βρήκε του γούστου της, έπαιξε μαζί σου όσο ήθελε, ύστερα σε πέταξε κακομοίρη μου σαν μια στημένη λεμονάκουπα. Ή σου φαίνεται πως έχει τώρα καμιά τύψη? Θα την κάμω εγώ να έχει. Ξέρεις πως θα την νικούσες? Αν την έκανες δική σου θέλοντας και μη εκείνο το βράδυ στην Πόχαλη. Να το ξέρα, να το ξέρα. Αφού δεν το ξέρες και την άφησες, τράβατα. Και μη συνεχίσεις, γιατί αν πάει στα αυτιά του Κόντε Ντιμάρα, νύπτω τα σχήρας μου. Ο Κόντες δεν χαρίζει κάστανα ούτε στους ομοίους του. Αυτός είναι Κόντες και εγώ παλικαράς. Πιο παλικαράς από το Σέμπρο, τον Αυγουστή, Μωρέ, το δράμα το δικό μου δεν το παίρνεις για παράδειγμα? Ποιο παράδειγμα? Ίσα ίσα. Τι ίσα ίσα, μωρέ? Συλλογίστηκες τι υπέφερα και τι υποφέρω για να πάρω γυναίκα καλύτερη μου? Πόσους εξευτελισμούς, μωρέ? Πόσες ταπεινώσεις, πόσες φορές πληγώθηκα στον εγωισμό μου και έκλαψα υποχωρώντας? Ήμουνα ο Ποπολάρος, ο παρήσακτος, ο κατώτερος. Η θεία μου όμως σας αγαπούσε. Ναι, μ' αγαπούσε, ναι, μα σαν κατώτερο. Ίσως και έτσι χωρίς να θέλει. Με σέρνε από τη μύτη και με σέρνει ακόμα. Ώστε αυτοί είναι άνθρωποι και εμείς τα σκυλιά. Πάρ' του απόφαση. Δεν θα αλλάξεις εσύ τον κόσμο. Άσχημος κόσμος, ανήθικος, σατανικά πλασμένος. Μα εγώ δεν θα το δεχτώ ποτέ. Δεν θα πεθάνω αν δεν τους δείξω πως είμαστε κι εμείς άνθρωποι, όσο τουλάχιστον κι αυτοί. Πιανού? Της Έλντας? Ολονών. Ρεμπελιό λοιπόν, Ναι, θύε μου. Αν δεν κάνω εκείνη την Έλντα να με βλέπει μπροστά της και να κάνει το σταυρό της, να με κρεμάσουνε από το τηλέγραφο του κάστρου. Την Έλντα μόνο. Μα τώρα δεν είπες Ολονών? Και Ολονών, το ξαναλέω. Τότε παιδί μου, δεμένη παρά να πάω να βρω τον πατέρα σου τον κακόσορτο και να του τα πω όλα να σε δέσουμε. Θα παλέψω και με τον πατέρα μου. Με όλους θα παλέψω. Και ή θα πεθάνω ή θα νικήσω. Φεύγω. Πού πας, μωρέ? Πέρασε καν πρώτα από τον μπαρμπέρι να σου βάλει αβδέλες στα ριζάφτια, μουρλέ. Καλώς το
καλώς τον, έλα. Δύστημος μου φαίνεσαι. Κοντεσίνες μου προσκυνώ. Ο κύριος Ντιμάρας δεν είναι εδώ? Εδώ είναι. Παιδεύεται κάτω στο στάβλο με το καινούριο του άλογο. Θέλετε τον παπάκι? Ναι, ήθελα να του μιλήσω για μια υπόθεση μυστηριωδώς. Ιδιαιτέρως. Ναι, ιδιαιτέρως, αυτό είναι. Ω, τον αγαπητό μου. Καλά. Ας λέμε, εσείς? Ωραία. Α, εδώ είναι, βλέπω κι όλα τα άγαμα κοράσια. Γεια σας. Παπάκι, ο Ρομπέρτος θέλει να σου πει κάτι μυστηριωδώς. Ιδιαιτέρως, αν είχατε την καλοσύνη. Τότε εμείς σας αφήνουμε. Κορίτσια, πάμε μέσα. Τι συμβαίνει, κάθισε? Κύριε Ντιμάρα, συμβαίνει κάτι πολύ δυσάρεστο για εμένα. Είμαι φοβερά... Τι, με τρομάζεις? Ας το Χριστιανέ το λεξικό και πες μου αυτό που θες, ιταλικά, φραντζέζικα, εγγλέζικα, εβραϊκά, μα άσε πια αυτό το λεξικό. Φοβερά αμπαρασέ, περιπλεγμένος. Το κατάλαβα. Μα γιατί? Έλαβα προλίγου αυτό το γράμμα. Κανένα ανώνυμο θα είναι. Συνηθίζεται στις παραμονές ενός γάμου. Καθόλου ανώνυμο. Έχει φαρδιά πλατιά την υπογραφή, Ζέπος Πιμπονάρης, τελειόφετος της νομικής Ποπολάρος. Φαίνεται πως το άγαμον κοράσιον ή το έγκαμον και δεν το γνωρίζαμε. Δώσε μου το γράμμα. Αξιότιμε κύριε Μπράουν, ο υποφαινόμενος γνωστός σας μακρόθεν, λαμβάνω την τιμή να σας δηλώσω ότι η κόρη που θέλετε να νυμφευθείτε είναι προπολού δική μου. Την είχα ένα ολάκερο καλοκαίρι στην Πόχαλη πρόπερση, τότε που τη γνωρίσατε για πρώτη φορά. Ελπίζω ότι μετά τούτο, αν είστε όχι μόνον αξιότιμος κύριος αλλά και τίμιος άνθρωπος, θα τη στείλετε το δαχτυλίδι της πίσω. Άλλωστε μάθετε ότι είμαι αποφασισμένος να εμποδίσω αυτό το γάμο με κάθε τρόπο. Φου δηλαδή. Το σκέφτηκα και εγώ. Ο μουρλός διαδέσιμο σου λέω. Μα σε καλός που πήγες να ανησυχήσεις και να περιπλεχτείς για τέτοιο γράμμα. Όχι να σε χαρώ, δεν είναι για περιπλέγματα. Ναι, ίσως έχετε δίκιο. Μα τι φαντάστηκες πως είχε κάνει δική του τη θυγατέρα μου και την αποσπάσαμε από την αγκαλιά του για να τη ρίξουμε στη δική σου? Μπράβο σου. Μα επειδή η Κοντεσίνα άργησε να δεκτεί, μου σύστηνε να πάρω την Τερέζα. Και από αυτό συμπεραίνεις ποστάκια με τον Πιμπονάρη? Η θυγατέρα μου θα καταδεχόταν ποτέ να έχει τάξει αυτόν? Δεν σου λέω, τον γνωρίσαμε βέβαια σαν ανιψιό του γιατρού του Μαρινέρη πρόπερση στην Πόχαλη. Η Έλντα μου του μιλούσε καθώς μιλεί σ' όλους. Αν τώρα εκείνος φαντάστηκε πως τον ερωτεύτηκε και με τη φαντασία του την έκαμε κι όλα δική του, πρέπει να πάει σε γιατρό να του γιατρέψει την τρέλα του, Μα είναι τόσο πολύ τρελός? Δεν το πιστεύω. Μόλι για δέσιμο. Στο καζίνο ένα βράδυ τσακώθηκε με τον Κόντε Ροζάρι. Τον έβρισε με τα χειρότερα λόγια και στο τέλος φώναξε πως οι κόντιδες είναι γουρούνια. Το καζίνο ήταν γεμάτο. Μπορείς να ρωτήσω ποιον θες? Και το έβαλε με τόσους? Είναι λοιπόν νταΐς? Θρασής είναι. Γι' αυτό ένας από τους κόντιδες που πρόσβαλε έβαλε άνθρωπό του και μια νύχτα που ο Μουρλός γύριζε σπίτι του, του έδωσε μια ματσουκιά στο κεφάλι. Άντιμο πράγμα. Του χρειαζότανε. Γιατί έτσι θέλοντας και μη πήγε στα τσακίσματα. Τώρα γύρισε όμως. Και θα τον φοβηθούμε. Λίγες μέρες μας μένουν στο γάμο. Ύστερα φεύγεται για την Ιταλία. Ώσπου να γυρίσετε εδώ ελπίζω να τον έχουν κλείσει στο φρενοκομείο. Έλα, τώρα τελειώσαμε. Να φωνάξω τις κυρίες. Όχι, σας παρακαλώ. Πρέπει να μιλήσουμε ακόμα. Μα ακόμα έχεις αμφιβολίες? Είσαι στριφνός, Ρομπέρτο μου. Τι θα πεις, στριφνός? Κοίταξε στο λεξικό σου. Τι θέλεις, τι σκέφτεσαι, τι φοβάσαι? Έστω ο Πιμπονάρης δεν είναι μουρλός. Για την Έλντα όμως αμφιβάλλεις? Η Έλντα δεν σε αγαπάει, δεν σε λατρεύει. Μα είσαι για την αγάπη της Έλντας αμφιβάλλω. Αν την είχα δει τίποτα δεν θα με έγνοιαζε. Έχεις μαύρο λάθος. Η Έλντα σε δέχτηκε με την καρδιά της. Και γιατί άργησε τόσο? Και γιατί με συμβούλευε να πάρω Τερέζα? Γιατί το σκεφτόταν. Δεν λέει κανείς έτσι ένα ναι που τον δένει όλη τη ζωή? Τότε πρέπει να το σκεφτώ κι εγώ. Καλά όπως αγαπάς. Θα μου κακοφανεί αν δεν γίνει αυτό. Αλλά δεν μπορώ και να σε πιάσω από το λαιμό. Αν έχεις αμφιβολίες, σκέψου. Σύμφωνοι. Θα ξανάρθω ή θα σας γράψω. Χαίρετε. Μαρία! Ορίστε κατάστασης. Καλά, γιατί έφυγε ο Μπράουν?
Έφυγε. Ω, δυστυχία μου, συμφορά μου, τι μου κάνατε, κουτογίνεκα, άμυαλες. Τι είναι καλέ, τι στάθηκε. Ο γάμος χαλάει. Ο Μπράουν πήρε γράμμα από τον Ζέπο τον Πιμπονάρη. Του γράφει πως η Έλντα είναι δική του και θα την εμποδίσει να πάρει άλλον με κάθε τρόπο. Μα αυτός είναι μουρλός. Του το είπα κι εγώ. Μα δεν το πίστεψε. Μα ούτε κι εγώ το πιστεύω, ούτε κι εγώ. Για να γράφει σήμερα έτσι τον Μπράουν που να πει πως κάποιος του έδωσε το δικαίωμα. Ω, Έλντα, τι κάνεις. Εγώ, ποτέ. Κανένα δικαίωμα δεν του έδωσα εγώ ποτέ. Ας τα ψέματα, Έλντα. Δεν είσαι κανένα παιδί να με γελάσει σε μένα. Μόνο πες μου την αλήθεια να δούμε τι πρέπει να κάνουνε. Ξέρω στην πόχαλη τότε τον γλυκοκοίταζες, του πετούσες λουλούδια φιλημένα. Μα δεν ξέρω ως που προχώρησες. Για να γράψει αυτός φαρδιά πλατιά πως σε δική του, φοβάμαι πολύ. Τι λες, παπάκι. Η Έλντα θα έφτανε ποτέ ως εκεί τη Μάρα. Ένα κορτάκι, τίποτε άλλο. Εξοχικό, Ωστε, Μαρία μου, δεν έγινε το κακό, είσαι βέβαιη, εξέτασες. Για το όνομα του Θεού, φαντάζεσαι με τα σωστά σου τέτοιο πράγμα. Μα αν ήταν η Έλντα θα δεχότανε ποτέ να πάρει άλλον. Έλα τη Μάρα, μη φαντάζεσαι τώρα τέτοια πράγματα. Δεν είναι, εγώ στο λέω. Έχεις δίκιο. Αυτό δεν μπορεί να είναι. Η Έλντα δεν θα το έκανε ποτέ. Παπάκι μου. Βλέπεις όμως τα αποτελέσματα αυτού του αθώου, τυποτένιου πράγματος. Εγώ φταίω, το ξέρω. Παρασύρθηκα μια φορά. Του είπα συλλόγιστα πως τον αγαπώ και θα τον πάρω. Και εκείνος το κρέμασε σε ψηλό μαντίλι. Για πες μου όμως, από τότε που χωρίσατε στην Πόχαλη ξαναειδωθήκατε, μιλήσατε ποτέ αλλού? Ποτέ πουθενά. Να σου γράψε? Μόνο μια φορά. Αλλά του στείλε το γράμμα πίσω με την Τερέζα και του μίλησε να μ' αφήσει ήσυχη. Να χαθεί ο πρόστιχος. Την έβρισε την κοπέλα και μας μίλησε και εμάς ένα σωρό βρισιές. Βρισιές? Έκαμε κι άλλα άπρεπα. Μαζί είναι. Όχι, πρέπει να μάθω. Ναι, προσβολές στο δρόμο, φοβέρες. Προσβολές, φοβέρες, τι φοβέρες, πέστε μου. Να, ένα από τα πολλά. Μια μέρα στο ψήλωμα. Η Έλντα πήγαινε μπροστά με την Τερέζα. Εμείς από πίσω. Αυτός με ένα φίλο του, ένα παλιόπαιδο, μας ξεπέρασε. Άμα έφτασαν πίσω από την Έλντα, λέει του φίλου του: Έντινε, τούτη είναι, τούτη που βλέπεις, η ξανθή, η ψεύτρα, η άπιστη, η άτιμη. Έτσι. Τι είπε άτιμη, έφτασαμε εκεί. Αμήν στην εκκλησιά τον είδα ξαφνικά μπροστά μου και μου είπε να προσευχηθείς πολύ. Το κρίμα σου είναι μεγάλο και η ζωή σου λίγη. Λόγια το ξέρω. Με μένα μου κόπηκε το αίμα. Αχ, τι να σου κάμω, αφού πήγες να μπλέξεις με ένα τέτοιο πρόστιχο. Ήρθε πίσω, έγραψε του Μπράουν, τη κυνήγησε. Τούτος εδώ δεν μπαρτζολετάρει. Δεν παίζω ούτε εγώ. Καλά, ξέρω εγώ τι θα κάνω. Κάτω είναι ακόμα Αυγουστής, Μαρία. Στάσου, παπάκι, τι θα κάνεις? Εκείνο που ξέρω εγώ. Όχι, αυτό δεν το θέλω. Άντε από εκεί. Τα κάνεις πρώτα καλά και ύστερα εμποδίζεις εκείνους που ξέρουν να τα διορθώσουν. Όχι έτσι, παπάκι, αν μ' αγαπάς. Άσε το πατέρα σου να κάνει ό,τι πρέπει. Άνθρωπος που τόλμησε να προσβάλλει τη θυγατέρα μου και το σπίτι μου θα τιμωρηθεί όπως το αξίζει. Μη βγείτε μοναχές ως μεθαύριο και απ' ύστερα δεν έχετε κανένα φόβο. Κανένα. Όχι, παπάκι, αν μ' αγαπάς. Τι θες ανόητη, να τον αφήσω να χαράσει το γάμο σου? Ο Μπράουν τώρα διστάζει και με το δίκαιο του. Χαθήκαν οι νέοι της τάξης σου, επιτέλους οι νέοι του λαού. Μόνο πήγες να διαλέξεις αυτό το φαντασμένο, το θρασί, το ψεύτο αρχοντόπουλο και το ψεύτο ποπολάρο. Ή μην τον αγαπάς? Όχι. Μη θες να σου τα χαλάσω με τον Μπράουν και να σου δώσω αυτόν? Ποτέ. Τελείωσε, δεν ακούω κανέναν. Αυγουστή! Δυστυχία μου. Θα βάλει τον Αυγουστή μητέρα να τον σκοτώσει. Όχι και να τον σκοτώσει. Μια καλή ματσουκιά να του δώσει, να κρεβατωθεί τούτες τις μέρες ως το γάμο, να ησυχάσουμε. Όχι, δεν θέλω. Φοβάμαι και λυπάμαι. Ναι, λυπάμαι. Δεν θέλω να πάθει κακό ο Ζέπος. Τόσο κακό που σου έκανε εσένα? Με το δίκιο του. Καθένα στη θέση του τα ίδια θα έκανε και χειρότερα. Καλέ, μην τον αγαπάς αλήθεια και... Τον μισώ. Μα δεν θέλω να του αγγίξουν ούτε τρίχα. Δεν έπρεπε να του φερθώ έτσι. Πήγα να ακούσω την Τερέζα. Αχ, Θεέ μου. Δεν υπάρχει ένας καλός άνθρωπος στον κόσμο. Τι να κάνω τώρα? Θα ανέβει και τώρα αυτός ο Μπόγιας, ο Αυγουστής, στο γραφείο. Και ο παπάκης του δίνει την παραγγελία. Αχ, πώς να προλάβω? Πώς? Αχ, μητέρα μου, κάνεις μια χάρη. Εκείνη την καρφίτσα με τα διαμάντια. Τι θέλεις? Είναι δώρο για την ημέρα του γάμου σου. Δική μου λοιπόν δεν είναι? Θα την τσακίσω, θα την λιώσω, θα την σπάσω. Θέλω να μου τη δώσεις τώρα. Τι θέλεις για... Ω Θεέ μου, τον αγαπάς λοιπόν? Ελένη, δεν έχω καιρό για λόγια. Πήγαινε να μου τη φέρεις, σε παρακαλώ. Καλά.
Εσύ, παιδί μου, εκείνο που θέλεις, θέλεις. Έτσι δεν σε συνηθίσαμε πάντα. Έτσι, γεια σου. Στους ορισμούς σου, κοντασίνα μου. Τζόρτζι, ο Παπάκης μιλάει με το Σέμπρο. Μάλιστα, στο Μετζάο. Σε λίγο θα βγει και θα φύγει. Ο Παπάκης θα μείνει μέσα. Εσύ τότε θα πιάσεις τον Αυγουστή στη σκάλα και θα μου τον εφέρεις εδώ κρυφά. Που κάτι έχω να του πω, ακούς? Κρυφά. Και αν βγει από το Μετζάο μαζί του και ο Σορκόντες? Θα περιμένεις ως να ξαναμπεί, ως να φύγει, ως να ανέβει στην καμαρά του. Άμε, βλέποντας και κάνοντας. Κατάλαβες? Μάλιστα. Θα κάνω το καλύτερο. Να η καρφίτσα σου. Δική σου είναι. Κάμε τι ό,τι θέλεις. Αχ, μαμά μου, σε ευχαριστώ. Και τώρα άλλη μια χάρη. Να πας αμέσως και να κρυφτείς στην καμαρά σου. Να κρυφτώ? Δηλαδή να μην έρθεις αν δεν σε φωνάξω. Καλά, καλά. Μην νομίσεις όμως πως δεν κατάλαβα το σκοπό σου. Μια τέτοια καρφίτσα όμως είναι αμαρτία. Αξίζει τάχατε περισσότερο μια καρφίτσα από τη ζωή ενός ανθρώπου. Εμπρός. Προσκυνώ, κυρά μου. Ο Τζόρτζης μου είπε... Καλώς τον Αυγουστή. Ναι, κάτι θέλω να σε ρωτήσω. Ήσουνα τώρα με τον Παπάκη? Ναι, και είχαμε μια κουβέντα. Μου έδωσε κάτι παραγγελίες για το χτήμα. Πες μου, τι ώρα θα φτάσεις απόψε στο χτήμα? Μου φαίνεται πως απόψε δεν θα πάω. Μα δεν εφόρτωσες για να φύγεις? Ναι, μα κάτι που έλαχε, μια δουλειά. Απόψε πρέπει να μείνω εδώ. Πόσα σούταξε ο πατέρας μου για να ξεκάνεις το γιο του Πιμπονάρη? Α, το ξέρει και η αφέντιά σου. Αν το ξέρω, μα εγώ τον έβαλα. Για μένα θα το κάνει αυτός. Πόσα σου έταξε? Μα τίποτα, τι πάει να πει αυτόν. Ο αφέντης δεν τάζει, προστάζει. Και προσταγεί του αφεντός και τα σκυλιά δεμένα. Αυγουστή, δες αυτή την καρφίτσα. Πώς σου φαίνεται? Βασιλικιά, καλορίζει και η κυρά μου. Είμαι μακριά από τα ματιά μου με θαμπώνει. Ξέρεις πώς έχει? 500 κολονάτα. Ναι, 3.000 φάντζικες. Είναι δική σου, πάρτι. Στη χαρίζω. Κατάλαβα. Όχι, κυρά μου, σε ευχαριστώ. Δεν μου χρειάζεται τα μπριλάντια σου. Εγώ και χωρίς ευτούνα το χρέος μου θα το κάνω. Ναι. Μωρέ, θα φάει απόψε ματσουκιά σφουριχτή, που αν δεν μείνει στον τόπο θα κάτσει στο κρεβάτι ένα χρόνο. Ψύχες θα του κάνω το κοκαλό του. Αυγουστή, στάσου. Δεν κατάλαβες τίποτα. Την καρφίτσα αυτή σου τη χαρίζω για να μην δώσεις ματσουκιά του Ζέπου. Πιστολιά θέλεις? Τίποτα. Να μην τον αγγίξεις. Ούτε τρίχα της κεφαλής του. Τι? Μου γυρεύεις να πάω κόντρα στον αφέντη? Ναι. Να μην κάνω την παραγγελιά του, να τον εγελάσω? Ναι. Κοντεσίνα μου, με φέρνει σε δύσκολη θέση. Δεν είμαι μαθημένος να μην κάνω αυτό που με διατάσσει ο Κόντε Ντιμάρας. Μα όταν σε παρακαλώ εγώ? Βέβαια, να σου πω, πρώτη βολά μου λαχαίνει του το δώμα. Σκέψου και διάλεξε. Ή την προσταγή του πατέρα μου χάρισμα, ή το παρακάλιο το δικό μου με αμοιβή τούτη την πανάκριβη καρφίτσα. Μωρέ, και με κλειστά μάτια, μα. Δεν μου λες κάνε. Γιατί του λόγου σου άλλαξες και δεν θέλεις να παθεί κακοεύτουνος? Γιατί τον αγαπάω. Δεν το πιστεύω. Τι? Γιατί παίρνω άλλον? Δεν έχει να κάνει. Αυτόν μου δίνει ο πατέρας μου. Μα εγώ αγαπάω εκείνον. Κατάλαβες γιατί σου δίνω τα μπριλάντια? Κατάλαβα. Έχεις καρδιά εσύ, κυρά μου, για να αγαπάς έναν παρακατιανό που δεν μπορείς ούτε να τον πάρεις. Μα έχω κι εγώ καρδιά. Σύχασε ούτε τρίχα της κεφαλής του. Σε ευχαριστώ, Αυγουστή. Έλα, πάρε την καρφίτσα. Όχι, σε ευχαριστώ. Να κρατήσεις, κυρά μου, τα μπριλάντια σου. Πες πως σου τα χαρίζω εγώ ως έμπρος σου για το γάμο. Βασιλικό ρεγάλο, Ούτε στον ύπνο μου δεν θα το βλέπα. Μα τι, δεν θα παίρνα τίποτα του αφέντη για να το κάνω και θα πάρω της αφεντοπούλας για να μην το κάνω? Δεν θα ήταν δίκιο, Προσκυνώ, αφεντοπούλα μου, προσκυνώ. Θεέ μου, υπάρχουν λοιπόν ακόμα στον κόσμο καλοί άνθρωποι. Εσύ είσαι Αυγουστή? Λες και κυρά. Τον έμπασα, κάτω τον έχω. Μην τον είδε κανείς? Μη φοβάσαι κανένας. Καλά, φέρ' τον. Σιγά σιγά. Και μην απομακρυνθείς. Στάσου απ' έξω και πρόσεχε. Έννοια σου, βήμα δεν θα κάνω. Μη φοβάσαι, ας τον να σου πει ό,τι θέλει. Μου δώσε το λόγο του να μην κάνει το παραμικρό.
Είναι παλικάρι και έχει λόγο. Λόγια ας πει όσα θέλει. Τα λόγια δεν βλαφτούν. Ψέματα. Καλά. Πήγαινε, περιμένω. Εδώ είμαι. Καλησπέρα. Τι κοιτάζεις? Μόνη μου είμαι. Και εγώ έλεγα πως θα ήταν εδώ και η Τερέζα. Όχι κανένας. Τότε θα συνεννοηθούμε. Αφού δεν είναι στη μέση η ξαδέρφη σου, ναι, θα συνεννοηθούμε. Τι κακή, τη βαμμένη ψυχή, αλήθεια. Όσο καλός άνθρωπος τούτος ο Αυγουστής. Έξοχη η ιδέα σου να μου απαντήσεις στο δεύτερο γράμμα μου με αυτόν. Αν μου απαντούσες και σε αυτό με την Τερέζα, αυτή την ώρα θα βρισκόμουν έτσι μπροστά σου να σου μιλώ. Λες πολλά και δεν έχουμε καιρό. Μου υποσχέθηκες να με αφήσεις πια στην ησυχία μου. Με τη συμφωνία να κάνω τρόπο να με δεις και να μου μιλήσεις για τελευταία φορά. Ορίστε. Το έκανα κρυφά από όλους, με τη βοήθεια του καλού αυτού ανθρώπου που μια σύμπτωση τον έβαλε μέσα στην υπόθεσή μας. Ευλογώ αυτή τη σύμπτωση. Μπόρεσες να εισχωρήσεις αυτή τη νύχτα εδώ. Να εισχωρήσω? Περίεργο. Την ίδια λέξη μεταχειρίστηκε και ο θείος μου ο Μαρινέρης, μιλώντας μου κάποτε για τον πάσιμό του στον κύκλο σας με το γάμο του. Αλλά για μένα δεν είναι κυριολεξία. Εγώ δεν εισχώρησα. Ήρθα. Και ήρθα γιατί με περίμενες. Μπορείς να ρωτήσεις τον Αυγουστή αν φοβήθηκα μη με δει κανένας. Ας με δει. Μου φτάνει που με πρόσμενες. Μα έτσι δεν θα τελειώσουμε ποτέ. Θα μου πεις ότι έχεις να μου πεις. Και μήπως δεν σου τα είπα? Πες πως σου τα είπα. Αυτό ήταν. Όλο και όλο να σε δω και να σου μιλήσω για τελευταία φορά. Αυτό δεν απέτησα για να σε αφήσω πια ήσυχη. Σε είδα, σου μίλησα, τέλειωσε. Τώρα μπορώ να φύγω. Και να ησυχάσεις? Ναι, σου δίνω το λόγο μου. Και όχι όπως μου τον έδωσες εσύ μια φορά. Εγώ τον κρατώ. Και στο εξής, δεν θα έχω καμιά ενόχληση από μέρους σου. Απολύτως. Δεν θα με ειδείς ούτε να σκοτώνομαι μπροστά σου, όπως το φοβήθηκε μια στιγμή αυτός ο καημένος ο Αυγουστής. Όχι, θα φύγω, θα γυρίσω στην Αθήνα να δώσω τις εξετάσεις μου και θα σε αφήσω ανενόχλητε να πάρεις μεθαύριο τον Εγγλέζο σου και να φύγεις για την Ιταλία. Και μάλιστα με τις πιο θερμές μου ευχές. Μα όχι, δεν γίνεται. Τι, δεν πιστεύεις πως θα κρατήσω το λόγο μου? Ίσως, αλλά δεν πιστεύω πως ήρθες να μου πεις μόνο αυτό. Δεν γίνεται. Ναι, τώρα το θυμήθηκα. Ήθελα να σου κάνω ακόμα μια ερώτηση, τίποτα άλλο. Τι? Μα πρώτα θα μου υποσχεθείς πως θα μου απαντήσεις όλη την αλήθεια και δεύτερο θα μου επιτρέψεις να καθίσω. Ναι, κάθισε. Λοιπόν, θέλω να μου πεις, τον αγαπάς αυτό το Μπράουν που παίρνεις? Τον αγαπώ. Το λες αλήθεια? Δεν θα τον έπαιρνα, δεν τον αγαπούσα. Και αν θες μάλιστα να ξέρεις, δεν μου είπες να σου απαντήσω με ειλικρίνεια. Έπαψα να αγαπώ εσένα, άμα γνώρισα τον Μπράουν. Δεν συμβαίνει αυτό? Πολλές φορές, μα μου λες ψέματα. Έλντα, με γελάς. Δεν αγαπάς τον Μπράουν. Αγαπάς ακόμα εμένα. Μα σε παρακαλώ. Άκουσέ με, μ' αγαπάς. Μα πρώτα θα με έφερνες, θα με δεχόσουν εδώ απόψε νύχτα κρυφά από όλους και από τη μητέρα σου, που αυτή τη στιγμή κοιμάται αμέριμνη με την ιδέα πως θα κοιμάσαι κι εσύ. Αν δεν μ' αγαπούσες. Τι λέω, αν δεν ήσουν τρελή για μένα. Φτάνει. Αν ήθελες να μου πεις αυτά, εγώ τώρα θα σε παρακαλέσω να φύγεις. Αλλά δεν σηκώνεσαι. Με διώχνεις και κάθεσαι. Μα αυτά που μου λες, αυτή η ιδέα που σου πέρασε είναι... Μου ζήτησες μια συνάντηση για να... Σου την παραχώρησα για να τελειώνουμε. Μα δεν θα πει αυτό πως... Επειδή τάχα φοβήθηκες? Όχι, δεν με φοβόσουν πια. Από τη στιγμή που τα άμαθε ο πατέρας σου και αναστατώθηκε και ο Αυγουστής, δεν με φοβόσουν ούτε τόσο. Μια χαρά μπορούσες να μου στείλεις πάλι το γράμμα μου πίσω με ένα όχι και με την Τερέζα μάλιστα. Μα όταν προτίμησες να μου μηνύσεις με τον Αυγουστή να έρθω εδώ... αυτό θα πει πως μ' αγαπάς. Κοίταξε με στα μάτια. Μα όχι, φτάνει. Να φύγεις. Βασίζομαι στο λόγο σου. Αυγουστή! Στάσου. Δεν είναι μόνο αυτό. Έχω κι άλλη απόδειξη. Τι άλλη απόδειξη? Γιατί όταν ο πατέρας σου με το δίκαιο του έβαλε τον Αυγουστή να με βαρέσει, εσύ του χάρισες τα διαμαντικά σου. Του τα πρότεινες δηλαδή, για να μην μου πειράξει ούτε τρίχα. Σου το είπα αυτό. Όλα μου τα είπε. Και όχι μόνο από καλοσύνη του. Ξέρω εγώ να ψαρεύω καλά τέτοιου είδους ανθρώπους. Είναι πιο δική μου παρά δική σας. Μη σου είπε και πως το ομολόγησα πως αγαπώ? Σύχασε. Αυτό δεν έχει σημασία. Το κατάλαβα πως και να μην με αγαπούσες το ίδιο θα του έλεγες. Ψέματα, για να το συγκινήσεις και να μην με πειράξει. Μ' αγαπούσες όμως και δεν ήθελες να πάθω τίποτα γιατί μ' αγαπούσες. Αλλιώτικα τι θα σ' ένοιαζε για τη ζωή μου. Ύστερα από όσα σου έκαμα. Γιατί σου έκαμα πολλά. Μόνο μίσος θανάσιμο έπρεπε να αισθάνεσαι αν μπορούσες. Μα δεν μπόρεσες. Αυτό είναι το ζήτημα. Έτσι κι εγώ. Μα έλα να καθίσουμε καλύτερα εδώ να σου τα πω. Έλα.
Αυτό το χαμηλό τιβάνι δεν μοιάζει με το πεζούλι που καθόμαστε στην Πόχαλη? Θυμάσαι? Κάθισε. Να, κρατώ, βλέπεις και την απόσταση που ήθελε τότε η Τερέζα. Τόση δεν ήταν? Ωραία. Τι σου έλεγα λοιπόν? Ναι. Το ίδιο κι εγώ. Όσο πίστευα πως δεν μ' αγαπάς, μπορεί να σε αγαπούσα ακόμα. Μα και να σε μισούσα μαζί. Σε μισούσα πολύ, Έλντα. Πεντάρα δεν θα δίνα και για τη ζωή σου ακόμα. Τι λέω? Εγώ ίδιος μπορεί και να σε πέθαινα σιγά σιγά ή να σε σκότωνα μόνο μιας. Ξέρω κι εγώ τι θα έκανα αν έμενα ως το τέλος αυτή την πλάνη. Ναι, αλλά τώρα που ξέρω πως μ' αγαπάς, δεν θα σε αφήσω ποτέ να πάρεις αυτόν για να γίνεις δυστυχισμένη σε όλη σου τη ζωή. Μα δεν είπες πως θα με αφήσεις? Δεν μου έδωσες το λόγο σου. Μα θα ήταν φοβερό, Έλντα. Για σκέψου να αγαπάς εμένα και να πάρεις αυτόν που σου είναι αδιάφορος, αντιπαθητικός. Όχι. Και γιατί? Για να ευχαριστήσεις τον πατέρα σου, που ξέρεις πως εμένα δεν θα με ήθελε ποτέ. Μα το κάνουν αυτό όταν πρόκειται για την ευτυχία όλης τους της ζωής. Μια κοινωνική πρόληψη μπορεί να έχει τόση δύναμη σήμερα και να την παραδέχεσαι για νόμο κι εσύ, σαν να έχεις την ηλικία του πατέρα σου ή τα μυαλά της Τερέζας. Σε βεβαιώνω, Έλντα, πως αυτό δεν το χωρεί ο νους μου. Το βρίσκω λογικό για όλους, μα για σένα τόσο παράλογο. Εσύ να θυσιάζεις το αίσθημά σου σε μια ιδέα που σήμερα δεν στέκει πουθενά. Μα δεν έχω αίσθημα. Σε αυτό είσαι γελασμένος. Γιατί αν είχα... Έχεις, εσύ γέλιεσαι. Κοίταξε με στα μάτια να το ειδείς. Φοβάσαι? Γιατί φοβάσαι? Δεν φοβάμαι. Ορίστε. Τι ωραία που είσαι. Τα μάτια σου πόσο καιρό είχα να τα δω έτσι άφοβα. Τα μάτια σου. Στο δρόμο δεν τα βλέπα παρά να το ξεύουν αστραπές από μίσος ή να θολώνουν από φόβο. Τι κακός που ήμουν να χαλώ έτσι αυτά τα ωραία μάτια. Μα να τώρα πάλι τα βλέπω να με κοιτάζουν άφοβα και γλυκά όπως τότε. Μη, Έλντα, μη σε παρακαλώ, μη τα σηκώνεις από τα δικά μου. Μπορεί να είναι και η τελευταία φορά που τα ξαναβλέπω έτσι. Άφησε να μείνω με αυτή την ωραία εντύπωση και με αυτή την ωραία ανάμνηση. Και να σε πλησιάσω λίγο ακόμα, ώσπου να αισθανθώ το άρωμά σου. Το άρωμα αυτό που μου θυμίζει μπόχαλη, που όταν σε κρατούσα τότε στην αγκαλιά μου, δεν ήξερα αν χινόταν από το κορμί σου, από την πνοή σου, από την ψυχή σου ή από τους ανθούς και τα γιούλια που μας περιτριγύριζαν. Ένα όνειρο. Ναι, ένα όνειρο. Μα αυτό το όνειρο είναι πια όλη μου η ζωή. Θυμάσαι, Έλντα, το πρώτο μας φιλί? Νύχτα χωρίς φεγγάρι, αστροφενιά. Οι δικοί σου όλοι είχαν γυρίσει στο σπίτι. Εσύ μόνο καθόσουν ακόμα στο Μαρινέρι, κάτω από την περγουλιά, με μια πρόφαση, έτσι για να εξακολουθείς να με βλέπεις. Άφωνη στα μάτια, όπως τώρα. Ναι. Η πρόφαση ήταν η υγεία του κυρίου Μαρινέρι. Περίμενα να του περάσει η αδιαθεσία για να φύγω ήσυχη. Ναι. Επιτέλους του πέρασε. Έπρεπε να γυρίσεις κι εσύ στο σπίτι. Ο καημένος ο θείος μου προσφέρθηκε να σε συνοδέψει κι εσύ. Όχι εσείς, γιατρέ. Ο κύριος Πιμπονάρης θα έχει την καλοσύνη. Και ξεκινήσαμε. Σιγά. 10 βήματα ήταν και κάναμε 5 λεπτά της ώρας ώσπου να φτάσουμε σε εκείνο το πεζούλι. Και καθίσαμε στο πεζούλι, το θυμάμαι. Ναι, σαν να είμαστε κουρασμένοι από τον πολύ δρόμο. Έτσι κοντά. Δεν μιλούσαμε καθόλου, σαν να θέλαμε να μην χάσουμε ούτε νότα από το κοντσέρτο των τριζωνιών. Αξαφνά, μια στιγμή εσύ μου αρπάζεις το χέρι και μου το στρίψες νευρικά. Έτσι. Ξαφνιάστηκα. Γύρισα και σε κοίταξα στα μάτια. Κοιταχτήκαμε έτσι λίγες στιγμές. Και τότε εσύ έπεσες απάνω μου, μ' αγκάλιασες, ψιθύρισες ένα «σ' αγαπώ» και με φίλησες στα μάτια. Ναι, έτσι. Σ' αγαπώ. Εγώ όμως ζήτησα τα χείλη σου και φιληθήκαμε στο στόμα. Αχ, σ' αγαπώ. Δεν μπορώ. Σ' αγαπώ. Ας γίνει ό,τι γίνει, Ζέπο μου, Χριστέ μου. Τα μάτια σου. Σ' αγαπώ. Ακουστή, άπιστη ακουστή. Ύστερα θα σου λείψω. Άστα από πρασβητήματα. Ο παπάκης. Κρύψου στην καμαρά μου. Όχι, δεν είναι ανάγκη να κρυφτώ. Μη φοβάσαι. Εδώ είσαστε. Πάλι καλά που δεν σας βρίσκω και πιο μέσα. Ωραία, πολύ ωραία. Εσύ τώρα, κύριε, θα μπαίνεις και στο σπίτι μου νύχτα, Εγώ του μήνυσα για να... Εσύ τραβήξου, μη σε σκοτώσω. Στο σπίτι μου εσύ? Μα δεν το ξέρεις, δυστυχισμένε, πως 10 άνθρωποι θα μου το έλεγαν να τρέξω να σε πιάσω εδώ, σαν τον ποντικό στην τσάκα. Παπάκι, εγώ του μήνυσα να έρθει για να του μιλήσω, ήταν ανάγκη.
Δεν μπορούσα να το δω αλλού. Φεύγεσαι από εδώ στην καμπαρά σου αμέσως. Να μ' αφήσεις να λογαριαστώ με του τον δω και ύστερα τα λέμε. Μην του κάνεις κακό, δεν θέλω, τον αγαπώ. Πράμε από εκεί. Μου λες του λόγου σου, παλικαρά μου, πώς θα φύγεις, πώς θα βγεις από εδώ μέσα. Θα βγω. Μα δεν την ακούσατε? Πώς θα βγεις το ξέρω, πάντα θα βγεις. Μα σε τι κατάσταση θέλω να μου πεις? Κάθετη ή οριζόντια? Και κατά κάθετη μάλιστα. Για οριζόντια είναι τώρα πολύ αργά. Έπρεπε να με είχατε σκοτώσει. Τι να σου κάμω που δεν πήρα απόψε πιστόλα και εκείνος ο προδότης του Αυγουστή σου κάμε πλάτες. Ορίστε. Έχω εγώ. Πάρτε το και σκοτώστε με. Μα δεν μπορείτε. Δεν τολμάτε. Μωρέ, υποτισμός. Βλέπετε λοιπόν που δεν το τολμάτε. Άλλαξε ο κόσμος, κύριε Τιμάρα. Πάει εκείνος ο καιρός που ανέπεφτε στα χέρια σας ένας εχθρός. Να, έτσι όπως εγώ απόψε. Τον πιάνατε και τον χτίζατε ζωντανό στον τοίχο του κατογιού σας. Ο παππούς σας θα το έκανε τρέχοντας. Ο πατέρας σας θα δίσταζε λίγο, μα θα το έκανε κι αυτός. Εσείς όμως δεν μπορείτε. Σήμερα βάζετε το σέμπρο σας να δώσει μια ματσουκιά, το πολύ πολύ. Και ο εχθρός τα φτιάνει, βλέπετε, με το σέμπρο σας. Το ξέρω πως όλα του τα δω μου τα έκαμε Αυγουστής. Μάστονε και θα δεις τα πάθη. Μόνο εσύ τώρα σε τα αστεία και πες μου. Τι θέλεις εδώ, γιατί ήρθες? Μα δεν σας το είπε η Έλτα. Μου μείνησε να έρθω για να κανονίσουμε τη διαφορά μας ειρηνικά. Τι διαφορά, μωρέ, τι διαφορά? Μετά σωστά πιστεύεις εσύ πως έχεις καμιά διαφορά με τη θυγατέρα μου? Έχω, κύριε Τιμάρα, και την ξέρετε πολύ καλά. Μια φορά μου είπε πως μ' αγαπά και μου υποσχέθηκε να μην πάρει άλλον από μένα. Κι όμως αραβωνιάστηκε με τον κύριο Μπράουν για να ευχαριστήσει εσάς που το θέλατε. Μα γίνονται τέτοια πράγματα πια, κύριε Τιμάρα? Μπορεί σήμερα ένα κορίτσι να αγαπά έναν και να παίρνει άλλον επειδή της το επιβάλλει ο πατέρας της? Έχεις λάθος. Κανένα δεν επέβαλε εγώ της Έλντας. Παίρνει τον κύριο Μπράουν μόλι της τη θέληση. Αγαπά όμως εμέ. Την ακούσατε που το είπε? Και την πίστεψες? Ή νομίζεις πως την πίστεψα εγώ? Έτσι μου το είπε, γιατί φοβήθηκε μη σε χτίσω ζωντανό στο τοίχο του κατογιού μου. Έννοια σας κι ούτε η Έλτα δεν σας έχει ικανό για τέτοιο πράγμα. Σας το είπε γιατί μ' αγαπά αλήθεια. Και δεν πάει να σ' αγαπάει όσο θέλει. Εγώ σαν πατέρας θα εξετάσω ποιος είσαι εσύ. Και ποιος βρίσκεται πως είμαι εγώ? Ένα καλό παιδί και τίποτα άλλο, Ίσα με εκεί φτάνει. Δεν θα κάνω τώρα συζήτηση με σένα. Ποιος είσαι και ποιος είμαι? Ακούς εκεί. Με το κόντερο ζάριμο να σου φαίνεται πως έχεις να κάνεις. Με συγχωρείτε. Σας αποκρίθηκα σε ό,τι με ρωτήσατε. Εσείς λέτε λόγια. Εσείς κοιτάτε το πιστόλι σας σκιάχτρο και αντί να το πάρετε να με σκοτώσετε, κάνετε μαζί μου συζήτηση. Τι φταίω εγώ? Φτάνει να τελειώνουμε. Μα τι θέλετε? Είμαι πρόθυμος. Να φύγεις. Σε κάθε τη στάση. Άσε τα αστεία, πιμπονάρη. Δεν θα βγεις από εδώ μέσα, δεν μου δώσεις το λόγο της τιμής σου πως θα φύγεις για την Αθήνα. Αδύνατον. Δεν μου δίνεις το λόγο σου? Πώς μπορώ, αφού θα τον αθετούσα? Δεν δίνω λόγο παρά όταν είμαι σε θέση να τον κρατήσω. Μου είναι αδιάφορο. Πάτσε στο σπίτι μου. Μου χρωστάς ικανοποίηση. Το λιγότερο που συζητώ. Να μου δώσεις το λόγο σου πως θα πάψεις να μας ενοχλείς. Και να μην φύγω. Φύγεις, δεν φύγεις. Αν μου υποσχεθείτε κι εσείς πως δεν θα επιμένετε σε αυτό το γάμο. Δεν έχουμε υποχρέωση να σου υποσχεθούμε τίποτα. Θα κάνουμε ό,τι θέλουμε και ό,τι μας αρέσει. Τότε κι εγώ θα κάνω ό,τι θέλω και ό,τι μ' αρέσει. Μα εσύ είσαι ανυπόφερτος. Ή θα μου δώσεις το λόγο σου ή σε σκοτώνω τώρα σαν σκυλί. Η Έλτα, τι σας είπε πρωτήτερα? Μ' αγαπά. Και το πιστόλι είναι γεμάτο, προσέξτε. Ανοίξε! Ποιος είναι? Άνοιξε! Εγώ είμαι! Μα! Αυτό ήτανε, μάτια μου, το σχέδιο. Άνοιξε! Δεν τον έφερα εγώ. Η Έλτα θα του στείλει τον Αυγουστή. Μα ανοίξτε του, θα σπάσει την πόρτα. Παλιοποπολάρι. Γονάτισε μπρος τον πατέρα σου, Έλτα, και παρακάλεσέ τον να σε ενώσει με τον ανιψιό μου που σ' αγαπάει και τον αγαπάς. Σηκώ απάνω. Ο γιατρός μπορεί να προστάζει τους αρρώστους του. Εμείς είμαστε καλά, δόξα σε ο Θεός. Τι θέλεις? Δεν μου λες, μωρέ, τι θέλεις? Εγώ ίδιος δεν σε ρώτησα τις προάλλες αν αγαπάς τον Μιμπονάρη για να διώξω τον Μπράουν και να σου δώσω αυτόν. Και εσύ μου είπες πως τον Μπράουν αγαπάς και τον Μπράουν θέλεις. Τι ξαφνικά είναι τούτα εδώ απόψε? Όλους τους αγαπάς εσύ? Τον Μπράουν δεν τον αγάπησε ποτέ μου. Τον δέχτηκα μόνο για να σε ευχαριστήσω. Και για να γλιτώσω από τον δόμαρε που σε σταύρωνε και τον μισούσες. Εσύ ίδια δεν μου είπες πως τον μισείς? Είναι ψέματα. Μου το πες ή δεν μου το πες? Ίσως. Μα δεν ήξερα τότε. Τι δεν ήξερες τότε? Τι? Πως το μίσος αυτό ήταν αγάπη?
Μην το γελάς και το μίσος καμιά φορά είναι μασκαρεμένη αγάπη, μα πολύ δυνατή. Έλντα, πες λοιπόν στον πατέρα σου πως τώρα ξέρεις και πως δεν παίρνεις άλλον από το Ζέπο. Ναι. Αλήθεια? Θέλεις να διώξω τον Μπράουν και να σου δώσω αυτόν? Αν μ' αγαπάς. Μα ξέρεις τι μου γυρεύεις? Ξέρεις τι μεσότυχο θέλεις να γκρεμίσω? Εύκολη δουλειά. Το μεσότυχο αυτό έχει ένα ρήγμα από τότε που πέρασα εγώ. Και τώρα θέλεις να το πλατείνουμε λιγάκι, για να περάσει και ανιψιό σου. Μα λιγάκι πάντα θα χρειαστεί τέτοια κορπορατούρα. Κοίτα τον Ανδρούκλας. Αλλά τα μάτια του λαγού, Μαρινέρη μου. Εσύ μπορεί να μην είχες την κορπορατούρα του ανιψιού σου, μα ήσουν ευγενικός σαν ένας από εμάς. Και είχες αξία. Μόλις γυρίσεις από την Ιταλία, έβαλες κάτω όλους τους γιατρούς του τόπου μας. Αμή τούτος εδώ. Ακόμα δεν πήρε το διπλωμά του, ένα παλιό δίπλωμα αθηναϊκό. Και από ευγένεια, ψυχή μου, ένα καλό μόνο έχει. Μα κακό κι αυτό, γιατί τον κάνει θρασίτερο. Πόσο ο πατέρας του έχει παράδες. Μην βάνεις λοιπόν τον εαυτό σου, γιατρέ μου, με τούτον δω. Δεν βαριέσαι, ένας ποπολάρος ήμουν κι εγώ, σαν τον ανιψιό μου. Για σένα, κόντε μου, Ντιμάρα, αυτό μόνο έχει σημασία. Καμιά διαφορά λοιπόν. Έλα, Ντιμάρα, τέλειωνε πριν με αναγκάσεις να επέμβω πιο δραστικά. Είδες, αν μιλούσα όσο πίστευα κι εγώ, πως η Έλντα τον μισούσε. Μα τώρα που με έκραξε η ίδια νύχτα μεσάνυχτα για να μου πει πέφτυνα στην αγκαλιά μου με κλάματα πως τον λατρεύει. Δεν έχει, θα επιμείνω. Έλα, απόψε ο Ζέπος θα φύγει από εδώ αραβωνιασμένος και από αύριο θα μπαίνει ελεύθερα όποτε θέλει. Είδε μη εγώ ίδιος θα πάω να βρω τον Μπράουν και θα του πω σε τι σανίδι πατεί. Ω δυστυχία μου, ω συμφορά μου. Τι είναι τούτο που μου ξημέρωσε? Με τη μούτρα και τι λόγια θα βρω εγώ για να πω τέτοιο πράγμα εκείνου του κακόμοιρου? Ο καημένε, τα λόγια τώρα είναι δυσκολία. Σου βρίσκω εγώ σαν θέλεις. Μα μη μούτρα. Πάω εγώ. Ω δυστυχία μου. Πάλι τις κλαούρες, ευτυχία μου να λες. Θα κάνεις το σωστό. Έλα, πάρ' το απόφαση, ο κόσμος αλλάζει. Πήγαινε να ξυπνήσει τη μητέρα σου. Παπάκι μου, τρέχω. Είδες τι τρέχει. Μα δεν μου λες πως τα ξέχασε όλα αυτή? Δεν τα ξέχασε. Ίσα-ίσα ξαναθυμήθηκε μερικά που τα είχε ξεχασμένα. Τη τα θύμισα απόψε εγώ. Έτσι, στα θύμισες εσύ. Κατάλαβα. Και αν τα ξεχάσει πάλι κακόσορτε. Δεν υπάρχει φόβος. Θα είμαι πάντα κοντά της να της τα θυμίζω. Όχι. Θα πρέπει να πάρεις πρώτα το διπλωμά σου. Ύστερα θα σου τη δώσω, να το ξέρεις. Θα λείψω τόσο λίγο. Και πάλι μετά το γάμο θα λείψει πολύ. Θα την πάρεις και θα φύγετε. Μακριά. Αυτό το ξέρω. Μακριά και για πολύ καιρό. Ναι. Θα νοικιάσουμε πάλι τη μικρή βίλα που είχατε πρόπερση στην Πόχαλη. Και σας δίνω το λόγο μου να καθόμαστε εκεί πάνω όσο καιρό δεν θα θέλετε να μας βλέπετε. Μα τούτος εδώ, γιατρέ μου, είναι καποντόπερα. Εγώ του λέω να φύγει μακριά για καιρό να μην τον βλέπω ώστε να συνηθίσω στην ιδέα και αυτός μου υπόσχεται να περάσει τα μελίμενα στην Πόχαλη. Στην Πόχαλη! Έλτα! Ακούς τι λέει τούτος ο μουρλός! Έλτα! Μαρία! Και τώρα, θείε μου, θα ειδείς που θα έρθουν όλοι να με φιλήσουν. Δεν θα μου σφίξουν απλώς το χέρι εμένα, ναι. Θα με φιλήσουν. Κι η Τερέζα ακόμα, θα το ειδείτε. Ύστερα από το ρήγμα που έκανα κι εγώ, το μεσότυχο δεν αντέχει πια. Σε λίγο καιρό θα πέσει. Δεν σας είπα πως ή θα πεθάνω ή θα τον νικήσω. Να το. Η Έλντα. Η μαμά κοιμόταν. Ξύπνησε. Μα ακόμα νομίζει πως ονειρεύεται. Φανταστείτε να ακούει το μπαμπάκι να της λέει η ώρα 1 μετά τα μεσάνυχτα πως παραβώνεσαι με το Ζέπο. Τώρα έρχονται. Μα και σένα στοχάζομαι. Θα σου φαίνεται πως βλέπεις όνειρο. Όχι, γιατρέ. Εγώ ξύπνησα πια. Τελείωσε. Τι κάθεσαι λοιπόν? Φιληθείτε, παιδιά μου. Φιληθείτε να σας τη δω. Έτσι, μπράβο, έτσι. Αν νομίζετε όμως πως σας βλέπω για πρώτη φορά, είστε γελασμένοι. Πότε? Σιωπή, έρχονται. Ακούσατε τον Ποπολάρο του Γρηγορίου Ξενοπούλου σε ραδιοφωνική προσαρμογή Σπύρου Ολύμπιου. Έλαβαν μέρος με τη σειρά που ακούστηκαν οι καλλιτέχνες: Άννα Παϊτατζή, Ζαμπέλα; Βασίλης Ανδρονίδης, Μαρινέρης; Γιάννης Μιχαλόπουλος, Κόντε Ντιμάρας; Μέρη Παραδέλη, Ανέτα; Βούλα Χαριλάου, Έλντα; Βασίλης Μιτσάκης, Μπράουν; Λουίζα Ποδηματά, Κοντέσα Μαρία; Κώστας Καστανάς, Ζέπος Πιμπονάρης; Νόνικα Γαλινέα, Τερέζα; Ματίνα Καρά, Κιάρα;
Κυριάκος Κατριβάνος, Τζόρτζης. Λουκιανός Ροζάν, Αυγουστής. Μουσική επιμέλεια Ρένας Κοβατζής Καλτσά. Επιμέλεια ήχων Γίτσες Βαλμά. Ρύθμισης ήχου Γρηγόρη Γίγα. Η ραδιοσκηνοθεσία ήταν του Σπύρου Μιλιώνη.